χώρου που βρίσκεται από πίσω εδώ και ετοιμάζονται να κάνουν τη συμμετοποίηση, να κάνουν την προπάρτη κλπ. Ο στόχος της συνάντησης αυτής είναι να ενημερώσει. Ο στόχος είναι να υπάρξει μια ενημέρωση από το νομικό μας για το θέμα της προσφυγής και θα σας πούμε δύο λόγια πολύ σύντομα για το ιστορικό και για το γιατί είναι απαραίτητο πλέον να σταματήσει αυτό το έργο στην οδή που εξελίσσεται. Θα γίνουν και κάποιες ερωτήσεις που θα ανάψουν τέλος διευκρινιστικές και στην πορεία, αν υπάρχει κάτι άλλο, θα κάνουμε και επόμενη συνάντηση. Έτσι. Επειδή υπάρχει το ερώτημα πολύ συχνά μας απευθύνεται, ποιοι το κάνουμε αυτό. Ξεκινήσαμε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είχαν μια μεγάλη εμπιστοσύνη για αυτό το θέμα, όπως το κάνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και έχουμε 2-3 χρόνια που το παλεύουμε και δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε και είπαμε ότι ακόμα και μόνοι μας θα προχωρήσουν. Άρα έτσι ξεκίνησε, δεν κρύβεται τίποτα από πίσω. Έχουμε καλέσει όλους τους φορείς, όλους τους συλλόγους, όλες τις παρατάξεις, όλους όσοι ενδιαφέρονται να μαζευτούμε για να προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Θα σας πει δύο λόγια η κυρία Λία Αντωνίου, που είναι η πρόεδρος του Συλλόγου Παιδί Άρτος, γιατί έπρεπε να έχουμε ένα θεσμικό φορέα για να μας καλύψει και την έννοια του να μπορούμε να κλείνουμε αίθουσες και να εκπροσωπούμε στο Δήμο. Και έτσι αλλιώς θα σας πει ότι υπήρχε δραστηριότητα για το θέμα της Δεκάρου από την αρχή του προβλήματος. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζουμε, σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Ευχαριστούμε που ενδιαφέρεστε για αυτό το θέμα της Δεκάρου. Πρέπει να είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Πρέπει να κινητοποιηθούμε, να κινητοποιήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε, να τους πούμε πόσο καταστροφή θα είναι αυτό για το Δήμο μας. Πολλοί από εμάς έχουμε γεννηθεί, έχουμε μεγαλώσει εδώ και όσοι όμως ήρθαν, αγαπάμε τις γειτονιές μας, θέλουμε να περνάμε καλά τα παιδιά μας. Σαν σύλλογος, εμείς είμαι πρόεδρος του Φιλοζωικό Σύλλογου Εθελοντών Δήμου Δάφνης Συνητού. Σαν σύλλογος, λοιπόν, πριν από ένα χρόνο, καταθέσαμε τις απόψεις μας και στο Υπουργείο Ενέργειας και στο Υπουργείο Οικονομικών για το θέμα της Πυρκάλα. Και φυσικά θα μου πείτε γιατί το κάναμε εμείς. Γιατί εμείς μέσα στο καταστατικό του συλλόγου μας έχουμε και περιβαλλοντικό, έχουμε βάλει και το περιβαλλοντικό θέμα. Θέλουμε λοιπόν με όλα αυτά να εκφράσουμε την ανησυχία μας, γιατί πρόσφατα, αν γνωρίζετε, βγήκε η απόφαση για την περιβαλλοντική έγκριση του ειδικού περιβαλλοντικού σχεδίου του Υπουργείου Ενέργειας. Όπως καταλαβαίνετε, με τρόμο πλέον βλέπουμε αυτή τη μελλοντική μεταφορά τουλάχιστον 5 Υπουργείων και 4 ανεξαρτήτων αρχών στη γειτονιά μας, που ήδη είναι υποβαθμισμένοι και έχει ένα κακό πολεοδομικό σχεδιασμό. Επιπλέον, ανησυχία μας δημιουργεί και η μεγάλη κυκλοφοριακή φόρτιση που θα πέφτει η περιοχή μας, η οποία είναι και σε αυτό το τομέα πολύ επιβαρημένη. Και αυτό επίσης όσοι ζούμε εδώ το γνωρίζουμε. Θέλουμε λοιπόν να ξέρετε ότι, σαν σύλλογος, πριν ξεκινήσουμε αυτό, διερευνήσαμε τις δυνατότητες του Δήμου μας, προκειμένου να υποδεχτεί, όπως λέμε, ένα κυβερνητικό πάρκο. Οι απαντήσεις που πήραμε ήταν αποκαρδιωτικές. Στην έκταση λοιπόν της Πυρκάλ μας δίνεται μια τελευταία ευκαιρία να παλέψουμε για ένα πνεύμα πρασίνου στη γειτονιά μας με αθλητικές εγκαταστάσεις, χώρους πολιτισμού και αναψυχής. Σας καλούμε λοιπόν μαζί να παλέψουμε με όλους τους συλλόγους της περιοχής και με όλους τους φορείς και να διεκδικήσουμε την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής στο Δήμο μας και να παλέψουμε φυσικά για ένα καλύτερο αύριο και για μας και για τα παιδιά μας. Τώρα λοιπόν θα σας παρουσιάσω τον Κώστα Αντωνιάδη, που είναι Δημοτικός Σύμβουλος, παλεύει όλα αυτά τα χρόνια, παλεύουμε μαζί τα τελευταία 2 χρόνια για την Πυρκάλ, μαζί με πολλούς άλλους εδώ, συνδημότες μας και φίλους. Είναι γεωλόγος, περιβαλλοντολόγος, ειδικός επιστήμονας στο Συνήγορο του Πολίτη και θα μας ενημερώσει για την ιστορία του θέματος της Πυρκάλ, τις επιπτώσεις στην καθημερινότητα και το περιβάλλον μας και το λόγο που πρέπει να κάνουμε αυτή την προσφυγή. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να σας παρακολουθήσω πολύ. Το ιστορικό λόγος πολύ πιθανά μπορεί να το ξέρετε όλοι και όλες. Υπάρχει μια κίνηση, μια δραστηριότητα, μια πρόθεση η οποία προωθείται ταχύτατα για την συμμετοποίηση του χώρου της πρώην Πυρκάλ. Όπως θα δείτε εδώ πέρα στον πίνακα, έχουμε αφήσει πίσω τι σχεδιάζουμε, το μάθημα είναι αυτό το οποίο πρόκειται να δομηθεί και τι θα θέλαμε εμείς. Ο σχεδιασμός τους είναι υποδέστερη του δικού μας σχεδιασμού και της δικιάς μας πρότασης, γιατί δεν έχουμε πρόταση. Στο Δημοτικό Συμβούλιο από την πρώτη στιγμή έχουμε αντιταχθεί σε αυτό το σχεδιασμό και έφτασε στο σημείο τώρα που ακόμα και εκείνοι που μπαίναν σε μια λογική, ας το πούμε, αν επιτρέπεται η έκφραση παζαριού,
να μην έχουν ούτε πια αυτό το επιχείρημα. Υπήρχε η λογική, εντάξει, ρε παιδιά, ότι 9 υπουργεία να είναι 5, να είναι 4, να είναι 3, πλέον έχει καταρριφθεί και αυτό ο μύθος. Διότι εγκριθήκαν οι περιβαλλοντικοί όροι τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων και προβλέπει ακριβώς αυτόν τον σχεδιασμό που έχει προχωρήσει, δηλαδή σχεδόν την κάλυψη των 4/5 του χώρου με ένα μικρό άνοιγμα, όπως βλέπετε στο κάτω μέρος, το οποίο ενδέχεται από πληροφορίες να γίνει και ένας άλλος σταθμός μετρό. Άρα εδώ πέρα μιλάμε για μια παντελή αντιστροφή και καταστροφή όλου του περιβάλλοντος όρου, του Δήμου Δάφνης Ιλικού, της κοινότητας Ιλικού και βέβαια και των λοιπών Δήμων, και ότι θα γίνει υπερκεντρικού ενδιαφέροντος στο έργο. Η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων έχει πάρα πολλά κενά. Αν δείτε την έκθεση των περιβαλλοντικών όρων, ακόμα δεν έχουν κάνει καν κυκλοφοριακή μελέτη. Να μιλήσουμε για την καθημερινότητα του κόσμου, πόσες χιλιάδες αυτοκίνητα, τι καυσαέριο, πού θα παρκάρουν, πώς θα πηγαίνουν να έρχονται οι υπάλληλοι, πώς θα μπορεί να μπαίνει κάποιος μέσα σε έναν χώρο που υποτίθεται ότι είναι πάρκο, αλλά έχει όλα τα υπουργεία με την ανάλογη προστασία από τις δυνάμεις ασφαλείας, θα τις πω. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα οποία θα γίνουν πολύ χειρότερα από αυτά που μπορούμε να φανταστούμε. Η μελέτη δεν προβλέπει τίποτα απολύτως για την άρση αυτών των επιπτώσεων. Επίσης, υπάρχει πρόβλεψη για πολύ ψηλά κτίρια της τάξης των 28-30 μέτρων, τα οποία είναι όλα χτισμένα κυρίως από την επάνω πλευρά. Βλέπετε το κίτρινο τετραγωνάκι, τα κτίρια τα ψηλά είναι από την πλευρά του Ινητού. Ναι, η Πύργου είναι Ινητός. Ναι, είναι Ινητός και η πλευρά της Ινυπόλεως που κατεβαίνει προς την Γυμναστική Ακαδημία. Επομένως, θα πρέπει να σκεφτούμε και την καθημερινότητά μας, αλλά και το μέλλον της πόλης. Το μέλλον της πόλης, το οποίο δεν είναι βιώνο. Όπως είχε πει ο κ. Σαραντόπουλος ο Μπάμπης, είναι το σημαντικότερο θέμα για τα επόμενα 50 χρόνια. Μην πούμε και παραπάνω. 100 θα επηρεάσει άμεσα τη ζωή όλων μας και των πυροδήμων. Γι' αυτό ακριβώς και ο Δήμος Αθηναίων είχε προβάλει αντιρρήσεις και ελπίζουμε και καλούμε όλους και όλες, είτε σε ατομικό επίπεδο, είτε σε συλλογικό επίπεδο. Έχουμε καλέσει και την Ένωση Γονέων. Έχουμε καλέσει και όλους τους φορείς του Δήμου μας να πάρουν θέση, να συμμετέχουν, να υποστηρίξουν ενεργά και στην προσφυγή, γιατί χρειάζεται να συμβάλλουν οικονομικά σε αυτή την προσφυγή, αλλά και μέσα από δράσεις που μπορεί να διοργανωθούν από εδώ και πέρα, διότι μόνο με τη συλλογική δράση θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι. Αλλιώς δεν πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Είναι μια καλή ευκαιρία τώρα να μαζευτούν όλοι μαζί. Πρέπει να μπλοκάρουμε το έργο. Η κόκκινη γραμμή όλων πλέον είναι ότι αυτό το έργο που προωθείται δεν περιέχει καμία διαπραγμάτευση, κανένα παζάρι όπως κάποιοι μας λέγανε. Και το μόνο που θα κάνει ακόμα και σε αυτό το επιχείρημα να υποβαθμίσει και την ποιότητα ζωής των κατοίκων, αλλά και κύρια και την οικονομική δραστηριότητα γύρω από την περιοχή και τις αξίες των ακινήτων. Στη Φιλοθέη δεν είναι τυχαίο ότι οι αξίες των ακινήτων είναι πολύ υψηλότερες από τις υπόλοιπες περιοχές. Θα σταματήσω εδώ. Μπορώ να σας πω πάρα πολλά στοιχεία και από το τι έχει γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο και το ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι επειδή έχουμε εδώ το νομικό μας τον κύριο Μπάλια, να μας ενημερώσει για το θέμα της προσφυγής, να δούμε και ένα χρονοδιάγραμμα και τα οικονομοτεχνικά, για να μην το καθυστερούμε κιόλας. Και μετά, αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις διευκρινιστικές, είτε προς εμάς, είτε στους υπόλοιπους εδώ πέρα που αναλάβουν την πρωτοβουλία, είτε προς το νομικό μας, να γίνουν και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Και βέβαια, μετά το τέλος της ενημέρωσης, εάν θέλετε να κανονίσουμε μία άλλη συγκέντρωση που θα κάνουμε για να διοργανώσουμε κάποιο άλλο είδους δράσεις, να το κάνουμε και αυτό σε μια εβδομάδα 10 μέρες. Έχουμε ψάξει ένα email στο οποίο μπορείτε να μας στέλνετε την συμμετοχή σας, την διάθεσή σας να συμμετέχετε σε δράσεις συντονιστικά, σε οτιδήποτε, τις ιδέες σας, καθώς επίσης και τη δυνατότητά σας να συνεισφέρετε οικονομικά, αν μπορείτε. Κύριε Μπάλια, ευχαριστούμε που είσαστε εδώ. Ο κ. Μπάλιας είναι νομικός που ασχολείται με περιβαλλοντικά και πολεμικά θέματα. Ασχολείται και με τα θέματα των ευκαιριών που υπερβαίνουν το ύψος, όπως το κτίριο που είναι ακριβώς από πίσω μας εδώ, και το οποίο έχει σταματήσει για συγκεκριμένους λόγους και έχει αναλάβει και αυτό το κομμάτι. Κάτσε να είσαι. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Σας ευχαριστώ και εγώ από τη δική μου πλευρά. Δεν θα σας απασχολήσω με θέματα άρθρως τεχνικά νομικά, γιατί και βαρετά, αλλά δεν είστε και υποχρεωμένοι να τα γνωρίσετε. Θα σας πω όμως σε γενικές γραμμές περί τίνος ακριβώς πρόκειται από νομικής απόψεως. Όχι από την άποψη της σκοπιμότητας, γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα, γι' αυτό είναι το κίνημα που θα ασχοληθεί με το ζήτημα αυτό και ασχολείται, τα ανέφερε νομίζω πάρα πολύ καλά ο Κώστας πριν. Λοιπόν, περί τίνος πρόκειται για ένα ειδικό πολεοδομικό σχέδιο,
το οποίο θα διατυπωθεί με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να περιλαμβάνει όλες τις δύο βασικές προτάσεις οι οποίες περιλαμβάνονται και στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων και είναι αυτά τα οποία υπάρχουν και στη φωτογραφία. Δηλαδή θα μεταφερθούν 9 υπουργεία μεταξύ των οποίων είναι και μερικές ανεξάρτητες αρχές και ένα κομμάτι θα είναι, λένε, πράσινο, αλλά με έναν τέτοιο τρόπο διατυπωμένο που το πράσινο θα καλύπτει από πεζοδρόμους, ποδηλατοδρόμους και το καθεξής. Για να εκκριθεί ένα ειδικό πολεοδομικό σχέδιο όπως το συγκεκριμένο, είναι απαραίτητη προϋπόθεση να έχει εκπονηθεί και να έχει εγκριθεί από το Υπουργείο η λεγόμενη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει μια περιβαλλοντική μελέτη η οποία αξιολογεί όλο το έργο από περιβαλλοντικής απόψεως και κυρίως από την άποψη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων σε ό,τι αφορά τον αέρα, τα νερά, το έδαφος και την υγεία των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν έχουμε μια στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που η εκτίμησή μου είναι, την είπα και στον κόσμο την Ευρωβουλευτή, ότι δεν καλύπτει τις προδιαγραφές του νόμου. Παραδείγματος χάρη, δεν αναφέρει την κυκλοφοριακή μελέτη τι κόσμος θα έρχεται, ποιο θα είναι ο αριθμός των ανθρώπων που θα έρχεται εδώ, έτσι ώστε να αξιολογήσουμε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι η κίνηση αυτή, οι άνθρωποι που θα έρχονται εδώ με τα αυτοκίνητα που θα έρχονται ή με οποιοδήποτε άλλο μέσο μετροφορία κτλ., θα πρέπει να αξιολογηθεί τι εκπομπές αέριων ρήπων θα υπάρχουν. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, διότι από τις εκπομπές των αέριων ρήπων θα προκύψει κατά πόσο θα έχουν αρνητικές επιπτώσεις πέρα από το περιβάλλον και στην υγεία του ανθρώπου. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Το δεύτερο που δεν υπάρχει και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι δεν αναφέρεται και δεν αξιολογείται τι εκπομπές αερίου του θερμοκηπίου θα έχουμε. Αυτό είναι απαραίτητο να γίνει, γιατί στο πλαίσιο της κλιματικής αλλαγής και της αντιμετώπισης της είναι υποχρεωτικό στις στρατηγικές μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, όπως και στις μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, να υπάρχει ένα ειδικό κομμάτι στο οποίο θα αποτυπώνονται ποσοτικοποιημένοι τα αέρια του θερμοκηπίου, έτσι ώστε να γνωρίσουμε με ποιο τρόπο, εάν καλύπτουν όλη αυτή η ιστορία, αν εντάσσονται μέσα στο πρόγραμμα που έχει το κάθε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι το ότι δεν υπάρχουν μέτρα προσαρμογής απέναντι στην κλιματική αλλαγή. Γνωρίζουμε όλοι ότι σε 5-10 χρόνια, 15, επειδή οι επιστήμονες λένε ότι η περιοχή μας εδώ της Μεσογείου είναι το hot spot της κλιματικής αλλαγής, δηλαδή έχουμε πολύ υψηλές θερμοκρασίες, δεν γνωρίζουμε μετά από 10-15 χρόνια σε πόσες μέρες το χρόνο η Αθήνα και οι άλλες μεγάλες πόλεις παίρνουν πάρα πολύ υψηλές θερμοκρασίες με αποτέλεσμα να έχουμε αλλαγές στην πολεοδομία και το καθεξής. Αυτά δεν προβλέπονται καθόλου. Ομοίως, ενώ αναφέρεται ότι έχουμε ρυπασμένα ύδατα και εδάφη, το λένε αμερικανικά αυτό, δηλαδή έχουμε συγκεντρώσεις επικίνδυνων ρήπων στο έδαφος και στα νερά, ωστόσο δεν προτείνεται κανένα απολύτως μέτρο αντιμετώπισης των ρήπων αυτών. Παραδείγματος χάρη, δεν θα πρέπει αυτή τη στιγμή να αναγνωρίζεται από την ίδια στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ότι έχουμε μεγαλύτερες συγκεντρώσεις ρήπων στο έδαφος και στα ύδατα. Δεν θα πρέπει ένα μέτρο αντιμετώπισης, παραδείγματος χάρη, να είναι η απορρίπανση των εδαφών και των υπόγειων υδάτων πριν ξεκινήσουν τα έργα. Κάτι τέτοιο λείπει παντελώς. Σας λέω μερικά βασικά δεδομένα της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων που βλέπω εγώ προσωπικά ότι είναι πολύ πολύ σημαντικά κενά, τα οποία δεν μπορεί να τα καλύψει με ένα δεύτερο κείμενο. Θα πρέπει μόνο σε αυτό το κείμενο να υπάρχουν. Επίσης, μια πάρα πολύ σημαντική παράληψη είναι το θέμα των λεγόμενων εναλλακτικών λύσεων. Εκεί ίσως δημιουργεί και μια θυμηδία στον αναγνώστη της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων, όταν θέτουν ως εναλλακτική λύση την μηδενική λύση που κανείς δεν τη θέλει. Δεν θέλει κανείς να είναι εδώ το υπηρετά. Ο αγώνας που γίνεται είναι να κάνουν αυτός ο χώρος θα μετασχηματιστεί έτσι όπως λένε αυτοί, ή ένας χώρος που θα καλύπτει πλήρως τις ανάγκες μιας πόλης πυκνοκατοικημένης όπως είναι η συγκεκριμένη περιοχή. Έτσι λοιπόν δεν μας λένε γιατί γίνεται η αλλαγή από το κέντρο της Αθήνας των Υπουργείων για να έρθουν εδώ.
ποιες επιπτώσεις θετικές θα έχει η μεταφορά των υπολοιπτήρων από το κέντρο της Αθήνας εδώ ή ποιες θα είναι οι αρνητικές επιπτώσεις. Αυτό δεν αναφέρεται καθόλου. Θέλω να κλείσω για να μην σας κουράζω ότι θα είδαμε στη διάθεσή σας. Νομίζω το μεγαλύτερο ζήτημα σχετίζεται με την λεγόμενη κάλυψη του οικοπαίδου αυτού από δομημένο χώρο. Υπάρχουν νομικά κείμενα ευρωπαϊκά, παραδείγματος χάρη ο Ευρωπαϊκός Συνταγματικός Νόμος, που υποχρεώνει τα κράτη-μέλη να αυξήσουν όπου μπορούν τις λεγόμενες πράσινες επιφάνειες. Έτσι λοιπόν, μια επιφάνεια όπως αυτή η συγκεκριμένη θα πρέπει να αυξηθεί να γίνει πράσινη και ο στόχος είναι ότι οι πράσινες επιφάνειες λειτουργούν σαν καταβόντρες που συγκρατούν το διοξείδιο του άνθρακα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε σε πάρα πολλές πόλεις σε όλη την Ευρώπη να υπάρχει αυτό το πρασίνισμα των χώρων των πόλεων και να αποφεύγεται έτσι η συμμετοποίηση. Αυτό γίνεται κατά χώρο στην Ολλανδία, γίνεται στο Βέλγιο, γίνεται στη Γαλλία, στη Βόρεια Ιταλία. Νομίζω ότι στην Ελλάδα σιγά σιγά θα πρέπει να αναπτυχθεί και αυτή η καινούργια αντίληψη που δυστυχώς η αντίληψη αυτή δεν υπάρχει, γιατί γενικώς δεν υπάρχει ένας προβληματισμός στην κοινωνία σχετικά με τα μείζωνα αυτά ζητήματα, όπως είναι η κλιματική αλλαγή, η μείωση της βιοποικιλότητας, οι επιπτώσεις που έχουν στο περιβάλλον και κυρίως και πάνω απ' όλα στην υγεία του ανθρώπου. Σας ευχαριστώ, είμαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε. Ευχαριστούμε τον κύριο Βάγια και να ξεκινήσουμε με την τυχόν ερωτήσεων που υπάρχουν. Ποιοι θα ήθελαν να κάνουν ερωτήσεις, θα μας πείτε μόνο και όνομα που μας λέτε. Χαλατσοπούλου. Κύριε Χαλατσοπούλου, άλλος, άλλη. Γυρίτη. Λοιπόν, στην ώρα κύριε Χαλατσοπούλου πρώτα και συνεχίζουμε. Ναι, είναι το πιο θα Μέσα στη μάρκα αυτή. Γιατί είμαστε και εμείς πώς δεν υπάρχει μάρκα.
αυτά. Και μάλιστα άμα δεν το σχέδιο του Υπουργείου, δεν θα η Νιουπόλος δεν σχεδόν άφηκτη. Η Νιουπόλος δηλαδή είναι τεράστια, ένα σπίτι με όλη παρολική, που η Νιουπόλος που έχει κάτω όλα τα καταστήματα, είναι τεράστια αυτή. Δεν είναι η Φλωτών, έχει το μεγάλο κτίριο, είναι 24 μέτρα, ας πούμε, που είναι τόσο στενάκι, και έχει μπροστά σου θα είσαι σαν μέσα στη γέφυρα, το κάνω γέφυρα, ας πούμε. Και από πίσω η πλευρά είναι το δημοτικό πάρκο στην Coca-Cola, εκεί δηλαδή γίνεται το έντονο, τώρα, αυτή τη στιγμή. Οπότε, λιγάκι, εμείς που είμαστε πιο γύρω-γύρω, ας δώσουμε και κάποια ονόματα, δεν ξέρω πόσο θα το συντονίσει τώρα και το νοιάζει εκεί, λίγο να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Αυτό, και πιο πραγματική, αυτό που έχει. Ευχαριστώ πολύ. Για το πρώτο που είπατε για τα οικονομικά ωφέλη που θα έχει η κυβέρνηση από τη μεταφορά, αυτό δεν αποτελεί αντικείμενο της κρίσης του δικαστηρίου. Εδώ είναι καθαρά θέματα περιβαλλοντικά, θέματα δηλαδή που άπτονται του περιβάλλοντος και της υγείας του ανθρώπου. Επομένως τα οικονομικά είναι απ' έξω. Σε ό,τι αφορά την ιστορία που θα ακολουθήσει, μετά την έγκριση αυτή των περιβαλλοντικών όρων για τη στρατηγική εκτίμηση που έγινε, θα πρέπει να γίνει το δεύτερο βήμα που είναι προεδρικό διάταγμα με το οποίο θα ορίζεται το ειδικό προεδρικό σχέδιο. Έτσι, δηλαδή θα πάρει χρόνο πολύ. Μετά λοιπόν το προεδρικό διάταγμα θα είναι υποχρεωμένοι να ορίσουν τα συγκεκριμένα κτίρια που θα γίνουν και να κάνουν μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δηλαδή είναι μια ιστορία η οποία θα λύσει πολύ, γι' αυτό και είπε και στον Κώστα πριν που μου είπε για τις αναστολές. Δεν χρειάζεται να γίνει καμία τις αναστολές. Δηλαδή τα έργα θα αρχίσουν χρόνια για να ξεκινήσουν. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θέμα του πράσινου, η προσωπική μου άποψη είναι ότι ο στόχος που πρέπει να γίνει είναι αυτός ο χώρος να καλυφθεί όσο το δυνατόν περισσότερο από πράσινο, να γίνει πράσινο. Σας είπα πριν ότι υπάρχει μια καινούργια αντίληψη στην Ευρωπαϊκή Ένωση στα κράτη-μέλη που στηρίζεται σε νομικά δεσμευτικούς κανόνες, δεν είναι για διαπρόσωπη πολιτική. Έτσι. Λοιπόν, όταν δεν βλέπουμε σε μακροπρόθεσμα σε ένα βάθος 15-20 ετών το πώς θα είναι η πόλη μας, ιδίως στη Μεσόγειο, δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Πρέπει να βάζουμε τέτοιους στόχους που δεν είναι μαξιμαλιστικοί, είναι στόχοι απολύτως ρεαλιστικοί. Λοιπόν, σύντομα πάλι. Θα προσφύγουμε στις πόλεις της Κρατίας στο πέμπτο βαθμό που κρίνουν τα περιβαλλοντικά. Άρα, τα περιβαλλοντικά είναι υποκριστένα. Δεύτερον, όπως σας είπα πριν, υπήρχαν αυτοί που λέγαμε ότι θέλουμε πάρκο πρασίνου, πολιτισμού και υγείας, όπως προβλεπόταν με το Γενικό Προεδρικό Σχέδιο του 1990 και το 1996, και υπήρχαν και κάποιοι άλλοι συμπολίτες μας που πιθανότατα είτε από έλλειψη ενημέρωσης, είτε μπορεί να έχουν κάτι άλλο στο μυαλό του. Λέγανε εντάξει, για να δούμε, θα είναι 3, 4, 5, 10 υπουργεία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μας έχουν ενώσει. Εκ των πραγμάτων μας έχουν ενώσει όλους σε ένα κοινό στόχο. Να μπλοκάρουμε τα 9 υπουργεία, τις 4 ανεξάρτητες αρχές και οτιδήποτε άλλο που μάλλον θα φέρουν εδώ. Διότι η δικιά μου πληροφόρηση είναι ότι έχουν ζητήσει στοιχεία από όλες τις υπηρεσίες για το τι χώρο χρειάζεται για να εγκατασταθούν εδώ πέρα. Είναι το προσωπικό γραφείο. Άρα, η πρόταση που κάνουμε αυτή τη στιγμή που θα το προχωρήσουμε είναι να προσφύγουμε στους Συμβούλους της Κρατίας σε μια προσπάθεια να μπλοκάρουμε αυτόν τον σχεδιασμό που δεν αφήνει πράσινο και δεν αφήνει κοινό στους χώρους και να δούμε μετά σε μια διαδικασία στην οποία θα γίνει διαβούλευση και θα έχουν τη δυνατότητα και οι πολίτες να έχουν την άποψή τους και να διαπραγματευτούν κάτι που δεν έχει γίνει μέχρι τώρα. Και καλώς ή κακώς πρέπει να το πω και με ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Αυτό που εμείς λέμε και λέγαμε είναι ότι αυτή τη στιγμή με βάση τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων της ΒΕ υπάρχουν 45.000 τετραγωνικά μέτρα κτίρια διατηρητικά τα οποία δεν θα κατεδαφιστούν. Είναι αυτά που έχουμε εδώ από την Πόση Νεμό, τα έχουμε και εδώ και πίσω. Αυτά λοιπόν τα κτίρια μπορεί να διατεθούν σε οποιοδήποτε κρυφή δόκιμο από την τοπική κοινωνία μετά από διαβούλευση. Αυτό που εμείς σαν δημότες θα πούμε, όχι μόνο του Ινικού, και του περιβάλλοντος και των άλλων δήμων, αφορά είναι το τοπικό του έργο. Και κατά τα λοιπά, η δικιά μας σκέψη είναι ότι μπορεί να δημιουργηθούν χώροι αθλητισμού, γιατί μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και ένα σχέδιο απομάκρυνσης της Γυμναστικής Ακαδημίας. Καταλαβαίνετε σε τι θα αξιοποιηθεί η Γυμναστική Ακαδημία αν φύγουν, αν γίνει αυτό το έργο και έρχονται εδώ πέρα, γιατί οι ανάγκες θα έχουν από πάρκινγκ και άλλους χώρους, να αξιοποιηθεί η Γυμναστική Ακαδημία και εκεί για χώρους αθλητισμού πολιτισμού. Και αν είναι δυνατόν, μπορεί να ενωθεί το πάρκο Άγια Αλεξάνδρου με την Πυρκάκη που θα είναι πάρκο και οτιδήποτε άλλες δραστηριότητες θα έχουμε συναποφασίσει με διαβούλευση
και τη δυναστεία Κατενία. Εδώ δηλαδή είναι ένα χαρίσμα το οποίο δίνει μια σκέψη, η οποία αποτυπώνεται σε πραγματικά και ρεαλιστικά δεδομένα. 45.000 τετραγωνικά μέτρα κτίρια που καλύπτουν 30 θέματα περίπου, δεν ξέρω πόσο λέει η ΣΒΕ μέσα, και που μπορούν να επανασχεδιαστούν και να έχουν ακόμα περισσότερους όρους, νομίζω είναι αρκετοί για να κάνουμε μια καλή διαβούλευση και διαπραγμάτευση για το τι θέλουμε. Άρα νομίζω μας έχουν ενώσει μόνοι τους. Σταματάμε το φαραωνικό έργο και παλεύουμε για το καλύτερο δυνατό. Έχει σειρά η κυρία Γεωργική. Θες να έρθεις εδώ για να μιλήσεις. Καλησπέρα σε όλους σας. Αν και με κάλυψε πάρα πολύ ο νομικός μας, πάνω στο θέμα του πρασίνου, να προσθέσω κάτι. Όταν μιλάμε για πράσινο, μπορεί να είναι από τα ανατσότυπος μέχρι το χορτάρι κάτω. Σύμφωνα με όλα τα στοιχεία που έχουν όμως για το πρόβλημα του θερμοκηπίου, των αερίων του θερμοκηπίου, εκείνο που αντιμετωπίζει τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα, έτσι όπως λέμε ότι μπορούν να αντιμετωπιστούν, είναι τραβέζο. Εγώ βλέποντας αυτό το σχέδιο το οποίο προτείνεται, στην περιοχή που βάζουμε πράσινο, λέμε χαμηλό πράσινο, δηλαδή το κατάρι. Δηλαδή πεζόδρομος. Ναι, ο πεζόδρομος στον χώρο θεωρείται χώρος πρασίνου, αν γύρω-τριγύρω έχει χορτάρι. Ναι, ο καρατότυπος θεωρείται χώρος πρασίνου. Αλλά το θέμα μας είναι πώς μπαίνουμε στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, που όλοι ξέρουμε ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Θα σας φέρω μόνο ένα παράδειγμα και κάτω. Οι επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο της Αυστραλίας κάνανε πειράματα και είδαν ότι σε βάθος πενταετίας, για να αντιμετωπίσουν ό,τι παράγει τα τώρα παγκάκι τσιμεντένιο, το λέω το υλικό, 10 μέτρων, χρειάζονται 42 δέντρα φιλοβόλα. Όχι πέφτα, φιλοβόλα. Αυτά τα στοιχεία υπάρχουν. Άρα, ερώτηση δεν έχουμε. Μετά, εντάξει, για να πάμε σε ερωτήσεις. Καλό θα είναι να κρατήσουμε διαδικασία στις ερωτήσεις για να τελειώσουμε, να ολοκληρώσουμε αυτές. Ξέρουμε ότι όλοι μας θέλουμε να πάμε να πούμε, γιατί δεν έχουμε ποτέ η ευκαιρία να τα πούμε. Οπότε, ας κρατήσουμε τις ερωτήσεις τώρα στην αρχή. Κυρία Σταυροπούλου. Καλησπέρα. Εγώ είμαι πυρονιώτησα στα όρια του Λιμιτού, ακούγομαι νομίζω. Δύο πράγματα. Τι κόστος, πόσο μεγάλη είναι η προσφυγή και αν η προσφυγή αφορά άτομα ή και φορείς. Δηλαδή, ποιο θα είναι πιο δυνατό να βγουν φορείς που θα υποστηρίξουν από την ομάδα των ανθρώπων εδώ που έχουν τα πάρκια της Συνεχής Πρωτοβουλίας ή όποιους άλλους, ή είναι μόνο φυσικά πρόσωπα. Έμεινα σε ερώτηση. Είναι αδιάφορο νομικά αν είναι νομικά πρόσωπα ή φυσικά πρόσωπα, έτσι. Ορίστε. Όχι, είναι αδιάφορο νομικά, λέω. Είναι αδιάφορο, παντελώς αδιάφορο νομικά. Αν θέλουν, μπαίνουν και νομικά πρόσωπα και φυσικά πρόσωπα. Έτσι, ανάλογα με την περίπτωση. Πάντως να γνωρίζετε ότι δεν υπάρχει, από νομικής απόψεως δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το κόστος, είπα και στον Κώστα, το κόστος συνολικά τα έξοδα μαζί με την παράστασή μου, τα έξοδα κατάθεσης της ετήσιους εκδηλώσεως και των συζητήσεων που κάνουμε με τον εισηγητή και την διεξαγωγή της συζήτησης του ακροατήριου, είναι όλα μαζί 6.000 ευρώ. Σε ό,τι αφορά το θέμα των φορέων, γι' αυτό είπαμε από την αρχή ότι αναλάβαμε μια πρωτοβουλία, όμως σίγουρα θα ήταν δόκιμο να συμμετέχουν και φορείς όλων των Δήμων, όχι μόνο του Δήμου Δάφνης, αλλά και όποιος άλλος και όποια άλλη θέλει. Δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Δηλαδή, όσο πιο πολύ είμαστε, όσο πιο δυνατοί θα είμαστε και βέβαια θα μπορεί να καλυφθεί και το οικονομικό κόστος ακόμα πιο εύκολα. Άρα, η έκκληση είναι προς όλους και όλες. Σωστά. Στις ερωτήσεις είμαστε ο κ. Μποκάκης. Θέλετε να δείτε κάποια στιγμή το όνομά σας. Με δεξί ένα λεπτό να σας σημειώσω λίγο. Κρατάμε τη σειρά λίγο. Έλα, Γιώργο. Θες να έρθεις εδώ. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Για να είμαστε εδώ πέρα, είμαστε όλοι κατά της υπόθεσης ότι μπορεί να γίνει αυτά η το πώς πρέπει να γίνουμε είναι μια ολόκληρη συζήτηση. Πρέπει να συζητήσουμε όλη την υπόθεση. Πιστεύω ότι ο κύριος Αγώνα
Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ποια είναι η διοικητική πράξη που πάμε να προβάλλουμε. Και τι αποτέλεσμα θα έχει. Η ΣΠΕΚ είναι κάτι το οποίο μπορεί να είναι ένα καιρό. Τι να κάνουμε μια άλλη ΣΠΕΚ, η οποία να συμφέρουν τα μέτρα αυτά που θέλουν. Δηλαδή αυτή η προσφυγική τι νόημα έχει. Ωραία. Λοιπόν, αυτή. Η προθεσμία είναι 60 μέρες από την έκδοση της έκθεσης, που είναι νομίζω ότι το 29 είναι 29, δηλαδή τέλος Σεπτέμβρη ήταν η έκδοση. Ναι, οπότε θα γίνει τέλος Νοεμβρίου. Τώρα τι προσβάλλουμε. Προσβάλλουμε την πράξη έγκρισης των περιβαλλοντικών όρων. 29 Ενάτου είναι η έγκριση των περιβαλλοντικών όρων. Οπότε έχουμε τις 20 Τώρα τι προσβάλλουμε. Προσβάλλουμε την πράξη έγκρισης των περιβαλλοντικών όρων και μαζί με αυτή την πράξη έγκρισης προσβάλλουμε και την στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων με την έννοια ότι έχει παραλήψεις ή λάθη ή γενικότερα αντίκειτες σε νομικές ρυθμίσεις για να ακυρωθεί η διοικητική πράξη αυτή μαζί με τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Τώρα, το τι μπορεί να γίνει μετά είναι αποτέλεσμα της απόφασης του δικαστηρίου. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει στην απόφαση του δικαστηρίου να είναι μια απόφαση αρνητική για μας ή μπορεί να είναι θετική, αλλά η θετική απόφαση μπορεί να έχει διάφορες βαριάντες. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να ακυρωθεί για θετικούς λόγους. Οπότε μπορεί να επανέλθει. Μπορεί να ακυρωθεί για ουσιαστικούς νομικούς λόγους. Οπότε είναι πολύ πιο δύσκολο μετά να επανέλθουν με την ίδια, συμπληρώνοντας τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Αν κάνετε αυτό παραδείγματος το δικαστήριο, αυτό που σας είπα πριν, ότι είναι νομικά δεσμευτικό στα κράτη-μέλη της Ένωσης να μην συμμετοποιούν, αλλά απέναντίας να αυξάνουν όσο μπορούν περισσότερο τις πράσινες επιφάνειες, δέντρα κτλ. Κάτι που άλλες χώρες το έχουν κάνει με νόμο. Η Γαλλία πριν 1,5 μήνα, η Γερμανία πριν από 4 μήνες έχουν κάνει και νόμους που απαγορεύουν τη συμμετοποίηση. Λοιπόν, εάν κάνει δεκτό το δικαστήριο, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Διότι νομικά δεσμευτικός κανόνας σημαίνει ότι είστε υποχρεωμένοι να διευρύνετε τους πόρους πρασίνου και όχι να τους συμμετοποιείτε στο πλαίσιο της αντιμετώπισης της κλιματικής κρίσης. Να, αυτό είναι ένας λόγος. Μπορεί να υπάρχουν κάτι πολύ λόγοι, ένας που μάλιστα στο ζώνο πολύ πρόεδρο. Για να ευθύνει εντάξει την απάντηση. Κύριε Σαντόπουλο. Βεβαίως, την άλλη στιγμή που λέγω σας όχι, νομίζω και τα δύο πρέπει να γίνουν μαζί. Ωστόσο, θα πρέπει να υπογραμμίσω πάλι ότι η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, η οποία προσβάλλεται και αυτή μαζί με την διοικητική πράξη έγκρισης των περιβαλλοντικών όρων, εξαρτάται από την απόφαση του δικαστηρίου, εάν, επαναλαμβάνω, κάνει δεχτή μας για θετικούς λόγους ή για ουσιαστικούς. Όταν κάνει για ουσιαστικούς λόγους, είναι αδύνατο να γίνει μια στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων καινούργια. Παραδείγματος χάρη, άμα κάνει δεκτό το επιχείρημά μας ότι πριν γίνει οτιδήποτε πρέπει να υπάρχει απορρίπανση των εδαφών και των υδάτων, είναι μια απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει και να απορριπανθεί 10 χρόνια. Αυτό το λέω με την εμπειρία που έχουμε τον Οσικό Ποταμό που είναι ο δικηγόρος των Καλύπολων. Οπότε είναι μερικά ζητήματα τα οποία εξαρτώνται από το περιεχόμενο της απόφασης. Είναι προφανές, Γιώργο, είναι προφανές ότι αυτή τη στιγμή προσπαθούν να μπλοκάρουν την συγκεκριμένη ενέργεια της διοίκησης για το συγκεκριμένο έργο και τη συγκεκριμένη ΣΠΕ. Μπορώ να σου πω ότι πράγματι θα μπορούσαν να κάνουν και ξανά περιβαλλοντικούς όρους. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα όμως. Πρέπει να μπλοκάρουμε σε αυτή τη φάση τους περιβαλλοντικούς όρους, εάν το δικαστήριο το κρίνει, έτσι, ώστε να μπορέσουμε να πούμε πάλι σε μια διαδικασία διαβούλευσης και διοίκησης. Προφανώς, το δεύτερο σκέλος της όλης δράσης έχει να κάνει με αυτό που είπαμε ότι στην επόμενη συνάντηση μπορεί να γίνει άμεσα, όσοι ενδιαφέρονται και όσοι μπορούν να διοργανώσουμε το κλιματικό κομμάτι. Το οποίο θα πηγαίνει παράλληλα με το νομικό. Απλά το νομικό έχει μια προθεσμία πολύ σφιχτή και θα πρέπει να τη στηρίσουμε. Ένα παράδειγμα να σας πω. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Στη Φωκίδα
Είχα μια υπόθεση στο Συνήγορο που ο νομάρχης τότε έβγαλε 10 ίδιες αποφάσεις και τις 10 τις είχε πληρώσει όλες τις πλατείες. Και τις έβγαλε για να πετάει τα σκουπίδια του στην Κιόνα. 10 αποφάσεις και τις 10 τις πλήρωσε. Θέλω να σου πω. Ναι, αλλά θέλω να σου πω όμως ότι προφανώς αν θέλει το κράτος να του τραβήξει, τώρα λέει εδώ είμαστε μαζί με το κινηματικό να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Κύριε Ζωνικόπουλος. Για ερώτηση. Κύριε Σκοτίνης. Επειδή ήθελα να προσθέσει μου δεν είναι μπροστά. Η ερώτηση και το χωρέσιο μου δεν είναι λογική, αλλά μουσική και λογική. Θα έχω άλλο κύκλο για να μην τα προσθέσουμε. Μετά από εδώ, όποιος θέλει να μην αποκολουθιάσουμε, εδώ θα είμαστε. Αν δεν έχει κάποια ερώτηση, να το πάμε για μετά. Εντάξει, η ερώτηση που θέλω να κάνω είναι η εξής. Δεν είναι λογική. Γιατί δεν μπορεί να γίνει μια κίνηση από όλους εδώ που να έχει σχέση ακριβώς και μόνο με το θέμα της φυσικά. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Εσείς μπορεί να ανοίγετε σε κάποιο σύλλογο. Είναι ζωικό. Οκ. Είναι σε κάποιες δημοτικές παρατάξεις. Πάλι οκ. Αλλά εγώ δεν είναι για ανθρώπους, οι οποίοι δεν ανοίγουν ούτε στους συλλόγους, αλλά ενδιαφέρονται πάρα πολύ. Και το θέμα δεν είναι απλό. Δηλαδή, εντάξει, ξέρω εγώ, δύο κάνεις συλλόγους. Έτσι. Αν πάρουμε τώρα τα δύο και δύο πολιτικούς και άλλους για να θεωρηθεί τεράστια τα δύο Δημήτριος, όλα αυτά που έχει κάνει το γραφείο, δεν υπάρχουν τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Πράσινη. Άρα λοιπόν, αυτό έχει σημασία να δει τη δημιουργία μια συνείδηση, η οποία είναι έτσι από κύρα. Μόνο γι' αυτό. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτό το θέμα. Στο κομμάτι του περιβαλλοντικού, σας ενημερώνω ότι οι περισσότεροι σύλλογοι της περιοχής το έχουν στους σκοπούς τους και μπορούσαν να ενεργήσουν. Κάποιοι δεν θέλουν ή το αποφεύγουν. Έτσι. Όμως, δεν μας ενδιαφέρει να μην βγουν ανακοινώσεις, ούτε να βγουν ανακοινώσεις αποβολής. Εντάξει. Μπορεί να υπάρξει κι άλλο σωματείο. Αυτά είναι που θα τα δούμε στην πορεία. Σήμερα συζητάμε ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Αύριο θα σκεφτούμε κάτι άλλο. Είναι το μόνο βέβαιο. Υπάρχουν σκέψεις, υπάρχουν σε εξέλιξη πράγματα, θα τα δούμε αυτά. Σήμερα πάμε να λύσουμε την προσφυγή. Αυτό πάμε να λύσουμε. Λοιπόν, από ό,τι είναι πολύ σειρά είναι η κυρία Καλυφιά. Ωραία. Είναι η κυρία Καλυφιά. Υπάρχει κι άλλος. Λέγεται ονόματα. Πείτε ονόματα. Ο κύριος Νικολάου. Κυρία. Δεν ακούω. Γκούτσι. Δεμερτζής. Α, ναι, τον κύριο Δεμερτζή τον ξέρω και από τα διαβάζω και τα κείμενα. Κυρία Λαβδά. Παράσταση. Ποιος άλλος. Εσείς θέλετε. Ναι. Το όνομά σας. Μασμανίδης. Πάμε με τη σειρά. Κυρία Γαλλικά. Κοιτάξτε, θέλω να πω κάποια πράγματα για την έκθεση των περιβαλλοντολογικών όρων. Δεν άκουσα την εισήγησή σας, μου είπε ο Βάδης ο Σαρδόπουλος, αυτό δεν μπορούσε να έρθει πιο νωρίς. Να σου κάνω μηνύ, πάρε το μικρόφωνο. Έλα εδώ. Λοιπόν, δεν άκουσα την εισήγησή σας. Έλεγα ότι μου είπε αμέσως άρχισε ο κύριος Σαρδόπουλος, θέλω να βάλω μερικά ερωτήματα που αφορούν την έγκριση περιβαλλοντολογικών όρων. Σε σχέση με την έγκριση, κοιτάξτε, έχω διαβάσει, φαντάζομαι η συντηρητική πλειοψηφία εξημών, έχει διαβάσει το σχέδιο της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και την έγκριση. Υπάρχουν κάποιες διαφορές της μελέτης σε σχέση με αυτά που έχει εγκρίνει το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Το πρώτο πράγμα είναι ότι αυτό που είπατε για την απορρίφανση του εδάφους είναι μέσα στην έγκριση των περιβαλλοντολογικών όρων. Δεν είναι κάτι έξω και είναι προϋπόθεση πριν αρχίσει το έργο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι τα κτίρια, μάλλον η επιφάνεια η οποία έχει κτίρια αυτή τη στιγμή, όλα τα κτίρια της Πλητάλ,
Σε σχέση, αν εξαιρέσουμε τα κτίρια, τα παραδοσιακά, αυτά τα 12 από όλα τα κτίρια που έχει βγει φεκ ότι είναι διατηρητέα, αυτά τα οποία θα κτίσουν είναι ακριβώς τα ίδια τετραγωνικά με αυτά που είναι κτισμένα σήμερα. Άρα, κατά την άποψή μου, δεν υπάρχει θέμα να μπει στην προσφυγή ότι υπάρχει συνειδητοποίηση της περιοχής. Γιατί η απάντηση του Συμβουλίου της Επικρατείας είναι ότι όσα είναι κτισμένα τώρα, που θα τα γκρεμίσουμε, θα κτίσουμε και τα άλλα. Εκεί που υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα, κατά την άποψή μου, είναι στο συντελεστή δόμησης και το ύψος που δίνει στα κτίρια. Ένα δεύτερο θέμα είναι ότι η έγκριση περιβαλλοντικών όρων έχει μια προϋπόθεση για τη μετακίνηση των υπαλλήλων, οι οποίοι θα έρχονται να δουλεύουν και να φεύγουν. Έχει λοιπόν μια υπόγεια διάβαση, η οποία θα ενώνει την κριτάρια. Αυτό λοιπόν το έχει σαν προϋπόθεση. Όχι, το λέω περισσότερο για να το σκεφτούμε και να το ακούσει και ο νομικός. Σε ό,τι αφορά τώρα τους κοινόχρηστους και κοινοφελείς, το πράσινο το οποίο δίνει η έγκριση περιβαλλοντικών όρων είναι περισσότερο από αυτό που υπάρχει σήμερα στην Κριτάρια. Ορίστε. Ναι. Είναι λοιπόν περισσότερο από αυτό που υπάρχει στην Κριτάρια. Ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό για τη διαδικασία. Όχι, δεν εδώ δεν μιλάει για γρασίδι. Η έγκριση περιβαλλοντικών όρων λέει ότι θα πρέπει να αποφευχθεί το γρασίδι και να γαζογραφεί και να πάνε στις υψηλές οροφές, λέγοντας και τα δέντρα. Το λέει καθαρά, ότι αυτό που θα είναι πράσινο. Όχι. Λοιπόν, αυτό το οποίο νομίζω ότι είναι επίσης προς σκέψη είναι ότι η Κριτάρ, αυτά τα νούμερα που έχουν ακουστεί για την Κριτάρ δεν είναι πραγματικά τα νούμερα τα οποία έχουν εγκριθεί. Είναι ένας προϋπολογισμός 348 εκατομμύρια και όχι 5 δις. Τα 5 δις είναι σύνολο για τις αναπλάσεις του Ταμείου Ανάκαμψης. Η Κριτάρ λοιπόν έχει 348 εκατομμύρια και ως εκ τούτου η Κριτάρ θα γίνει ΣΔΙΚ, αλλά μία ανταποδοτικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το καταλαβαίνετε, διότι μία ανταποδοτικά είναι τα έργα τα οποία έχουν κοινοφελές σκοπό, ο ιδιώτης δεν βγάζει λεφτά, σύμφωνα με τον ορισμό μέσα στην νομοθεσία, δεν βγάζει λεφτά, έχει την υποχρέωση όμως, επειδή θα τον πληρώνει το ελληνικό δημόσιο για να τα κτίσει και να τα φτιάξει, ό,τι είναι να φτιάξει, να συντηρεί συνεχώς και να αντικαθιστά, άμα υπάρχει πρόβλημα, όλη αυτή την περιοχή. Εγώ ήθελα να θέσω αυτά για προβληματισμό, έχω και άλλα, αλλά δεν είναι της παρούσας, και με αυτή την έννοια πιστεύω ότι θα πρέπει να τη δούμε λίγο διαφορετικά. Δεν υπάρχει νομοθεσία ευρωπαϊκή η οποία υποχρεώνει σε μη κτίσιμο, δεδομένου ότι το καινούργιο που μας φέρανε στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη είναι οι αναπλάσεις στυλ Bauhaus, που μιλάμε ότι είναι κτίσιμο, είναι γκαζόν και κάτι μικρά τετράκια. Άρα δεν νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που μπορούμε να επικαλεστούμε. Επίσης δεν μπορούμε να επικαλεστούμε, συνοψίζω, ότι δεν θα γίνει πράσινο. Ίσως πρέπει να το δούμε λίγο διαφορετικά. Και νομίζω, εγώ θα έρθω, είναι κάτι το οποίο το έχω και πολλές φορές, εγώ νομίζω ότι οποιαδήποτε προσφυγή πρέπει να γίνει από ένα σωματείο ενός σκοπού που θα λέγεται ενάντια στην Κριτάρ. Θα μου πείτε, νομίζω ότι πρέπει να γίνει. Και ό,τι άλλα σωματεία θέλουν, μπορούν να συμβάλλουν και να συνυπογράψουν κτλ. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι, για να ξέρουμε και μεταξύ μας ότι αυτοί που θα μπούμε σε αυτό το σωματείο θέλουμε ένα πράγμα. Να μην γίνει η Κριτάρ όπως θέλουν εκείνοι. Θα μου πείτε, όλα αυτά που λες, μπορούν να τελειώσουν. Κάνε ερώτηση, γιατί τους άλλους τους κόψαμε. Ναι, άρα λοιπόν.
αφήσει κανένα να κάνει τοποθέτηση. Αν είστε αυτά ερωτήσει, θα κάνουμε την κουβέντα μετά. Άμα θέλετε, μπορείτε να μείνετε άμα θέλετε μετά. Δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν, θα μου πείτε. Γιατί θα κάνουμε το άμα θέλει κάποιος να μιλήσει μετά, μπορεί να μιλήσει. Απλά για να μην. Υπάρχει ένα θέμα, να ξέρετε. Το ένα θέμα είναι οι άνθρωποι που είναι νομικοί και δικηγόροι. Το άλλο θέμα είναι αυτοί που δουλεύουν τα έργα κάθε μέρα και ξέρουμε τι έργα θα κάνουν. Λοιπόν, στην αυτή την έννοια έκανα εγώ αυτή την τοποθέτηση. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι κατά τη γνώμη μου η προσφυγή πρέπει να γίνει όχι γιατί θα έχουμε αποτελέσματα, δεν το πιστεύω, αλλά η προσφυγή αυτή θα μας βάλει σε μια διαδικασία να γνωρίζουμε ακριβώς τι γίνεται, γιατί θα είναι υποχρεωμένοι να μας δίνουν όλα τα έγγραφα. Μόνο και μόνο για αυτό τον λόγο πρέπει να κάνουμε την προσφυγή. Δηλαδή, περνάμε τόπους, τα βοηθά. Δεν υπάρχουν όχι. Παρακαλώ να ολοκληρωθούμε. Ναι, όχι. Να ολοκληρώσουμε και να μην διάλογο. Το έργο της ΠΙΤΑ θα γίνει με το περίφημο ανταγωνιστικό διάλογο, δηλαδή η χώρα, το Υπουργείο δεν έχει σχέδια και θα τις τα φέρει ο ιδιώτης. Εκεί η δική μας παρέμβαση είναι τεράστια. Θα παρακαλέσουμε να μην διάλογο. Δεν σας άκουσα. Κατά την άποψή μου, σε σχέση με αυτά που άκουσα, δεν υπάρχει τέτοια. Η κυρία Νικολάου, κύριε Νικολάου. Πιστεύω ακριβώς αυτό, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να πάμε να κάνουμε την ευρωπαϊκή οδηγία. Για να προσβάλλουμε την μελέτη των επιπτώσεων, θα πρέπει να κάνουμε πιο συγκεκριμένα, να μελετήσουμε αυτό που μας έχουν. Το έχει κάνει το Υπουργείο και αν μόνο το προσβάλλουμε. Δεν γίνεται μοναχά να σηκώνει μια ευρωπαϊκή οδηγία και να πάμε να κάνουμε τις 11 στοιχεία. Θα μας πούνε ότι το πέρασε. Το θέμα είναι να πάμε συγκροτημένα και συγκροτημένα θα πάμε να κάνουμε να βρεθεί και κάποιο γραφείο σε επίπεδο να μπορεί να υποστηρίξει την αγωγή που θα κάνουμε, έτσι ώστε να έχουμε κατεβεί. Έχετε κάτι στο νου σας πάνω σε αυτό ή θα πάμε να κάνουμε με οικονομικούς λόγους όλα τα προγράμματα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά, στην κυρία, σε ό,τι αφορά την απορρίπανση, η απορρίπανση είναι υποχρεωτικό να αναφέρεται στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων και η μεθοδολογία με την οποία θα γίνει η απορρίπανση, έτσι ώστε να γνωρίζουμε τι ακριβώς θα απορρίπανθεί και τι ακριβώς θα διοικητευτεί περαιτέρω κατά τις εργασίες στα νερά και στα εδάφη. Επομένως, αυτή είναι μια σημαντική παράληψη που πρέπει να υπάρχει στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά την νομοθεσία, να απαντήσω όπως το από τους Χριστογύρου. Υπάρχει ο Ευρωπαϊκός Κλιματικός Νόμος, είναι ένας κανονισμός του 2021 με 2017, ο οποίος λέει στο άρθρο 8 ότι θα πρέπει τα κράτη-μέλη να αυξάνουν τις πράσινες επιφάνειες και αυτό συνδυάζεται με τη στρατηγική για τα δάση που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση να αυξάνουν όσο το δυνατόν περισσότερο τις δασοκαλύψεις και μέσα στις αστικές περιοχές. Αυτό έχει ήδη αρχίσει και γίνεται, όπως σας είπα πριν, στη Γαλλία, όπου έχει εξηγηθεί κυβικός νόμος, στη Γερμανία, στο Βέλγιο, όπου στις κάτω χώρες, όπου προσπαθούν στους αστικούς ιστούς όσο το δυνατόν περισσότερο να διευρύνουν τους χώρους που θα είναι χώροι πράσινοι. Αυτό είναι νομικά δεσμευτικός στόχος, αναφέρεται στην νομοθεσία και όποιος έχει κάτι άλλο να μου πει ότι η νομοθεσία είναι κάτι άλλο, πολύ ευχαριστώ να τον ακούσω, μπορεί να κάνω εγώ λάθος. Τέλος, θα πρέπει να τονίσω ότι εμένα ο ρόλος μου είναι ρόλος νομικός, είναι ρόλος να προβάλλουν τους λόγους που πιστεύω ότι είναι εκείνοι οι οποίοι
τα άλλα με αυτή την κατάσταση, δηλαδή να ακυρωθεί τη συγκεκριμένη διοικητική πράξη. Νομίζω ότι σας είπα μερικά βασικά πράγματα τα οποία τα πιστεύω ακραδάτως. Όποιος ή όποια έχει διαφορετική θέση, πολύ ευχαριστώ να τον ακούσω. Είναι υπέρ του διαλόγου, μπορεί να κάνω λάθος ή μπορεί να υπολογίσει και τον προβληματισμό. Δεν είναι αυτό και καλό ότι ό,τι λέω είναι και η απόλυτη αλήθεια, αλλά ένας δημοκρατικός διάλογος και της ουσίας θα είναι, νομίζω ότι είναι αναγκαίος να γίνει. Εγώ κατέθεσα τις απόψεις μου, θα είναι ανοιχτός να ακούσω και από εσάς τις ίδιες. Βασικά τώρα υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία θα μπορούσαμε να συζητήσουμε για την ελεύθερη περιβαλλοντική διαχείριση, αλλά ξέρετε, μερικές φορές οι λέξεις κρύβουν κάποια θέματα. Για παράδειγμα, δεν έχει καταδεχθεί ποτέ τίποτα στην Ελλάδα, διότι υπήρχε στον νόμο η λέξη δύναμη. Δεν υποχρεούται η διοίκηση να καταδαφίσει τα θέματα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ευχολόγιο που λέει ότι θα πρέπει κατά των δυνατών. Δεν υποχρεούται η διοίκηση να ακολουθήσει τίποτα από όλα αυτά τα οποία προβλέπει μέσα μια ΑΚΤΕ και η περιβαλλοντική ιστορία, η οποία είναι και ανελής. Δηλαδή, λέει κάπου μέσα για να απαντήσουν σε κάποιο ερώτημα και να προχωρήσουν παρακάτω, λέει ότι για το θέμα της μεγάλου φόρτου που υπάρχει από τα κυκλοφορία, από τα καυσαέρια κλπ. Λέει ότι πέραν τη χρήση των προβλεπόμενων χώρων στάθμευσης κλπ. Προτείνονται μέτρα. Δεν επιβάλλονται μέτρα. Άρα τι λένε εδώ, ότι θα έρθει μια μελέτη μεταγενέστερη περιβαλλοντικών όρων και θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Και δεν θα πάρουμε τα μέτρα τα οποία θα έπρεπε να πάρουμε. Και σας ανέφερα το παράδειγμα με τα αφαίρετα, διότι όλοι θα γνωρίζετε ότι δεν κατεδαφίζουν τα αφαίρετα στην Ελλάδα. Γιατί? Διότι ποτέ δεν έλεγε ο νόμος ότι υποχρεούνται να τα κατεδαφίσουν. Όπως και εδώ οι περιβαλλοντικοί όροι δεν έλεγε ότι υποχρεούνται να εφαρμοστούν. Λέει δύναται, μπορεί, πρέπει. Λοιπόν, δεν έχουμε πολλά όπλα, δεν θα πάμε σε μια δικαστήρια μάχη, όλα τα αποτελέσματα είναι πιθανά. Όμως από το να μην πάμε καθόλου και να πάμε κατεβασμένα τα όπλα, προχωράμε και μαζί με το κλιματικό το οποίο μπορούμε να το οργανώσουμε, να πετύχουμε το μέγιστο δυνατό. Μετά είναι η κυρία κύριος Κοτσής. Κυρία Κοτσή. Ελάτε λίγο μπροστά, γιατί δεν ακόμη είστε καθόλου. Βεβαίως. Και η ελεύθερη. Η συγκρότηση αυτής της προσφυγής έγινε αποδεκτά από το Κέντρο Ελευθερικών Ρωμάνου. Ζήτησε, ας πούμε, την βοήθεια μια σειρά φορέων που είναι ήδη τοποθετημένοι στο θέμα και ενδεχομένως μπορεί να διευρύνουν τους λόγους για τους οποίους προσφέρουν και τους όρους για τους οποίους προσφέρουν. Αυτή που είναι ζητήθηκε. Γιατί δεν ξέρω τώρα αν όλα θέλουμε κάτι πιο ουσιαστικό να κάνουμε από το να πούμε το γνώμη μας ένα προσφύγο. Πριν απαντήσει ο κύριος Μάγιας, η δικιά μας προσπάθεια είναι γίνει προς όλους. Έχουμε μιλήσει και με τη Δημοτική Αρχή και με τη μελλοντική Δημοτική Αρχή του Δήμου Δάφνης Συμμετού και κάποιους φορείς που γνωρίζουμε στους δύο Δήμους. Έχουμε προσπαθήσει να έρθουμε σε επικοινωνία και με τη νέα Δημοτική Αρχή του Δήμου Αθηναίων. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι όλοι θα είναι πάνω στο ίδιο άλμα και θα τρέχουμε την ίδια ταχύτητα. Αν με αφήσετε θα πω και αυτό άλλο. Οι απόψεις όλων των επιστημονικών φορέων είναι καταγεγραμμένες, τις έχει στα χέρια του ο κ. Βάιλας. Ως εκ τούτου, εάν χρειαστεί κάποιο επιχείρημα από αυτές τις κατατεθειμένες θέσεις, προφανώς και θα τις χρησιμοποιήσει. Αυτό είναι κάτι βέβαια που αφορά καθαρά το νομικό κομμάτι, διότι το δικαστήριο θα κρίνει και κρίνει το πέμπτο τμήμα που αφορά τα πολιτικά περιβαλλοντικά, νομίζω καλά δεν τα λέω, κρίνει επί συγκεκριμένων θεμάτων. Δεν θα κρίνει αυτή για παράδειγμα τα οικονομικά, άρα σίγουρα θα τα λάβει υπόψη και στην προσφυγή, όπως επίσης θα λάβει υπόψη και το θέμα της περιστημόνησης που η ΕΛΕΚ και ο Σύλλογος Αρχιτεκτόνων είπε ότι δεν είναι 1,8 αλλά είναι 3,6, διότι ουσιαστικά διπλασιάζεται. Όλα αυτά τα επιχειρήματα είναι κατατεθειμένα και γνωστά. Τώρα, το αν προλάβουμε να βγάλουμε καινούργιες θέσεις για το θέμα των περιβαλλοντικών όρων, μακάρι και να τις λάβουμε υπόψη, αλλά έχουμε 6 μέρες προθεσμία. Σίγουρα βέβαια το θέμα δεν είναι τεχνικό αντιπροτημένο. Στο δικαστήριο δεν θα κρίνει το τεχνικό κομμάτι, από όσο ξέρετε, δεν είναι. Κύριε Πάλια. Το δικαστήριο, να γνωρίζουμε πώς λειτουργούν και τα δικαστήρια. Το δικαστήριο δεν ασχολείται με την ουσία, με το τεχνικό κομμάτι. Εάν πάρει τεχνικά ζητήματα, αμέσως το δικαστήριο θα σου απαντήσει ότι εγώ δεν έχω τη δικαιοδοσία, διότι είναι τεχνική κρίση της διοίκησης. Δηλαδή, ό,τι θεωρείται τεχνική κρίση της διοίκησης,
Δεν επισέρχεται το δικαστήριο. Αυτό του βολεύει κιόλας για να ξεφεύγουν από το να απαντήσουν σε ερωτήματα. Επιμένω και πάλι ότι οι λόγοι που προβάλλονται στο Συμβούλιο της Επικρατείας, στο Ανώτατο Εκκλησιαστικό Δικαστήριο, είναι αποκλειστικά νομικοί. Δεν είναι λόγοι ουσίας. Βέβαια, στηριζόμαστε στην ουσία, στην πραγματικότητα, για να πάνω σε αυτή αναπτύσσουμε τους λόγους ακύρωσης, τη νομική μας επιχειρηματολογία. Συμπληρωματικά να πούμε το εξής. Επειδή στη σύστηση που διοργανώθηκε από το Σύλλογο των Μηχανικών, την ΕΛΕΚ, ποια λύσαν, έχει 4 ήταν, λοιπόν, η οποία είναι τηλεδιάσκεψη, στην οποία συναντήθηκα, σε εκείνη λοιπόν τη φάση, η γνώμη τους ήταν γνώμη και δεν εμπλέκονται ούτε σε νομικές προσφυγές, ούτε σε τίποτα άλλο, ούτε σε άλλες κλιματικές διαδικασίες. Αυτοί συμμετείχαν μόνο όπως συμμετείχαν στα πλαίσια του λεγόμενου κοινωνικού διαλόγου που δεν έγινε ποτέ στην πραγματικότητα και κατέληξαν σε απόψεις που τις έχουν έτσι κι από την πρώτη μέρα που καταφέρθηκαν. Πάμε στην κύριο Δερευτή. Καλησπέρα. Θέλω να πω, εστιάζοντας στο σκοπό της προσωπικής συνάντησης που είναι η προετοιμασία για την προσωπική, θέλω να πω δύο στοιχεία, τα οποία μπορεί να είναι χρήσιμα και ως ερωτήματα και ως παρατηρήσεις για το σκοπό αυτό, αλλά και γενικότερα. Το πρώτο θέμα που θέλω να θέσω είναι και στη συγκοινωνιακή μελέτη. Είπατε και στην ενημέρωσή σας ότι δεν έχει γνωστοποιηθεί στην κοινωνία. Μπορώ να σας πω με βεβαιότητα, επειδή είμαι δημοσιογράφος και το παρακολουθώ, ότι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στη διεύθυνση που ασχολείται με το εθνιστικό σχέδιο, αυτή που έχει αφομοιώσει το παλιό οργανισμό εθνιστικού σχεδίου της Αθήνας, υπάρχει στην κοινωνιακή μελέτη. Έχει εκπονηθεί από συγκεκριμένους παράγοντες της διοίκησης. Το γεγονός ότι αυτό δεν έχει περιληφθεί στην έκθεση της ειδικής περιβαλλοντικής μελέτης που συζητάμε απόψε. Και δεν ξέρω κατά πόσο έχει αναφερθεί στη μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων της ΔΕΕ, μπορεί να είναι ένα στοιχείο είτε στην εθνικιασμού στην πορεία. Το αναφέρει ότι υπάρχει τεχνική περιβαλλοντική. Ναι. Τεχνική συγκοινωνική μελέτη. Το αναφέρει. Άρα το λέω για τις ανάγκες, αν θέλετε, της προετοιμασίας της ιστορίας, μπορεί να είναι ένα στοιχείο ευνηδιασμού για την πορεία ενός μιας προσφυγής, ή μπορεί να είναι και ένα στοιχείο ευθυσικασμού για το γεγονός ότι μέχρι τώρα δεν γίνεται καμιά πολύ σοβαρή κουβέντα στην περιοχή, ούτε σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, ούτε δήμου, ούτε πολιτών, γιατί το μας περιμένει αύριο. Οπότε να θεωρήσουμε και περιττό να το δημοσιοποιήσουμε. Αλλά ο κυρίαρχος λόγος που φαίνεται να υπάρχει είναι ότι αναστατώνεται η ζωή 15.000 ανθρώπων υπαλλήλων της διοίκησης, οι οποίοι, λέω στο δεύτερο σημείο, μπορεί να είναι και αυτοί ένα στοιχείο της όλης στρατηγικής και διοργάνωσης, είτε σε νομικό επίπεδο, είτε σε επίπεδο της γενικότερης κινητοποίησης. Μην ξεχνάμε ότι το Υπουργείο Περιβάλλοντος δεν πρόκειται να μεταφερθεί στις αρχές της δεκαετίας του 2000 στο κτίριο του Κεράνης και δεν καταφέρθηκε ποτέ. Είναι λοιπόν οι ενώσεις τόσων πολλών υπουργείων και φορέων που οι εργαζόμενοι ίσως και σε επίπεδο προσφυγής να έχει νόημα, να τους ενδιαφέρει, να είναι σχετικό με την καθημερινότητα τους και τη δουλειά τους, να είναι και αυτοί παρεμβαίνοντες σε όλη αυτή τη διαδικασία. Το δεύτερο θέμα που θέλω πολύ γρήγορα να μάθω είναι τα ίσως κτηρία. Δεν έχει πολύ νόημα να πούμε πολλά πράγματα εδώ. Υπάρχει νομολογία. Αυτή η υπερβάλλουσα δόμηση των υψηλών κτηρίων υπάρχει και νομολογία. Τα ξέρετε, δεν χρειάζεται να πούμε λεπτομέρειες. Πάντως υπάρχει νομολογία. Είναι ένα πράγμα το οποίο τρίζει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και όλες οι πληροφορίες λένε ότι για τις προσφυγές του Δήμου Αλήμου περιμένουμε σε ένα βιομήνα στην απόφαση για τον Άλυμο. Τα θέματα του ΝΟΚ και του νέου οικονομικού κανονισμού και της υπερβάλλουσας δόμησης ήδη έχουν νομολογία που τα απορρίπτει. Άρα, σε αυτό που μπορούμε να καταλάβουμε εμείς ως πολίτες αυτής της γειτονιάς είναι ότι δεν μπορεί στη μία πλευρά του δρόμου να έχεις 4 ορόφους
δόμηση και στην άλλη να έχεις 10 ορόφους. Επομένως, εδώ υπάρχει ένα θέμα να το δούμε και να τονίσουμε και προς τους πολίτες, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι το έργο του Σπεϊτάλ θα φέρει ανάπτυξη στην περιοχή, θα τους δώσει και αυτόν τη δυνατότητα να κάνουν μεγαλύτερη δόμηση κτλ. Αυτά δεν υπάρχουν. Όσο ό,τι αφορά τη δόμηση, δεν πρόκειται κανείς να χτίσει περισσότερα και να επιφερειθεί σε ένα επίπεδο προσωπικής ιδιοτέλειας. Σε ό,τι αφορά την περιουσία του όμως, ας δούμε το παράδειγμα του ελληνικού της Αρχιούπολης και της Γλυφάδας, που χτίζεται το ελληνικό και οι ιδιοκτήτες εκεί των ακινήτων, όσοι είναι μεσαίων και κάτω εισοδημάτων, ψάχνουν να βρουν άλλες δικαιολογίες να μετακομίσουν, γιατί δεν μπορούν να πληρώσουν τα αυξημένα τέλη των ακινήτων και τον αυξημένο έθνο. Ένα άλλο στοιχείο λοιπόν που θέλω να βάλω και νομίζω ότι είναι το τελευταίο, είναι η διαβούλευση. Εγώ, σαν πολίτης αυτής της περιοχής εδώ πέρα, που θεωρώ ότι είμαι έστω λίγο πιο κάτω από το μέσο όρο, δεν έχω αντιληφθεί ότι για όλα αυτά που πάνε να γίνουν εδώ στην περιοχή υπάρχει μια διαδικασία θεσμική με βάση την οποία ακολουθείται αυτό που η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, οι συμβάσεις διεθνείς, ο νόμος προβλέπει να υπάρχει μια διαβούλευση ώστε να ξέρουν οι άνθρωποι τι πάνε να γίνει στην γειτονιά τους. Αλλά και νομίζω ότι μέσα στα κατάστοιχα της ειδικής έκθεσης εκεί προκύπτει ότι αυτό το πράγμα που βγήκε το Σεπτέμβριο είχε υποχρέωση αρμόδια διεύθυνση του Υπουργείου Οικονομικών μέσα σε πολύ συγκεκριμένο χρονικό διάστημα να κάνει διαδικασίες διαβούλευσης και δημοσιότητας. Ούτε η Δημοτική Αρχή έχει κάνει, ούτε κανένας ελληνικός φορέας έχει κάνει, ούτε κανένα Υπουργείο έχει κάνει, και όσο ξέρουμε και παρακολουθούμε όλοι, πάρα πολλές υποθέσεις τέτοιων επενδύσεων και αναπτύξεων εντός και εκτός εισαγωγικών έχουν πέσει αποκλειστικά και μόνο για αυτόν τον λόγο. Γιατί οι πολίτες δεν γνώριζαν την ώρα που έπρεπε, με το θεσμικό τρόπο που έπρεπε, τι πάει να γίνει στην γειτονιά σας. Ευχαριστώ. Η κυρία Λαγρά, παρακαλώ. Δέσποινα, έλα. Να μιλήσω λίγο για το... Ναι, να μίλα. Λοιπόν, το θέμα που έδωσε ο κύριος Ενεργής, το πρώτο θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό, είναι το θέμα της κυκλοφοριακής μελέτης. Κοιτάξτε, αυτή η κυκλοφοριακή μελέτη, την οποία την αναφέρουμε και στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, είναι μια τεχνική κυκλοφοριακή μελέτη, όπως ονομάζεται, η οποία όμως δεν είναι ενταγμένη στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Τι εννοώ? Εννοώ ότι η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων πρέπει να αξιολογεί τις επιπτώσεις οποιοδήποτε έργου γίνεται μέσα στη συγκεκριμένη αυτή περιοχή, να τις αξιολογεί τις επιπτώσεις στο νερό, στο έδαφος, στον αέρα, στην υγεία του ανθρώπου κτλ. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε μια λεπτομερή κυκλοφοριακή μελέτη, η οποία ποσοτικοποιημένα μας λέει πόσοι θα έρχονται, με ποιον τρόπο θα έρχονται, θα χρησιμοποιούν τα ΙΟΤΑΧΗ, τα λεωφορεία κτλ. Δεν μας λέει όμως το σημαντικότερο όλων, ποιες θα είναι οι εκπομπές των αέριων ρήπων των αυτοκινήτων που θα έρχονται εδώ, έτσι ώστε να γνωρίζουμε όλοι ότι αν αυτές οι εκπομπές των αέριων ρήπων συσσωρευμένες με τις ήδη υπάρχουσες που τους αναφέρει μέσα η στατική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων θα υπερβούν τα όρια που επιτρέπονται. Παραδείγματος χάρη, εδώ λέει η στατική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ότι είναι στα όρια οι εκπομπές αέριων ρήπων, όπως είναι τα μικροσωματίδια 2,5 μικρόμετρα και 10 μικρόμετρα, που είναι από την επιστημονική κοινότητα όλοι αναγνωρίζουν ότι είναι καρκινογόνα. Ωστόσο, εάν δεν αναφερθεί ποιες θα είναι οι επιπλέον εκπομπές των αέριων ρήπων, έτσι ώστε να γνωρίζουμε ότι αν θα υπερπηδηχθεί το όριο που υπάρχει, που είναι 10 μιλιγκράμμ στο κυβικό μέτρο, τότε δεν κάνουμε απολύτως τίποτε. Έχουμε λοιπόν μια δραστηριότητα η οποία είναι άκρως επικίνδυνη και δεν έχουμε προτάσεις αντιμετώπισης αυτής της δραστηριότητας. Είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός λόγος που κατά την ταπεινή μου γνώμη είναι ότι αυτή η στατική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων πάσχει. Και αν είναι να κερδιθεί στο δικαστήριο αυτό, είναι επί της ουσίας. Γιατί επί της ουσίας σημαίνει ότι θα πρέπει να αξιολογηθεί η επιπτώση στην υγεία και από ειδικούς επιστήμονες, λέει η ομολογία του δικαστηρίου. Και του δικαστηρίου του δικού μας και του δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει ειδική αξιολόγηση από επιστήμονα της υγείας, αυτό που στην τεχνική γλώσσα το ονομάζουμε risk assessment, που είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Δεν είναι απλό πράγμα.
Είναι μια ολόκληρη διαδικασία από την οποία θα προκύπτει εάν έχουμε επιπτώσει στην υγεία ή όχι. Εδώ δεν πρέπει να παίζουμε. Εδώ είναι μια πικροκατοικημένη περιοχή με μικρά παιδιά, που σημαίνει οι καρκινογόνες ουσίες είναι αυτές που συσσωρεύονται στους ιστούς και μπορεί να αναπτύξει καρκίνο σε 10, 20, 30 χρόνια. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι μια πάρα πολύ σοβαρή παράδοση και ευχαριστώ τον κύριο Διευθυντή που το μου έδωσε την ευκαιρία να το πω. Κύριε Ανατολά. Η διαβούλευση έχει γίνει. Πριν προχωρήσουμε, πριν εκδηλώνει η περιβαλλοντική όρη, είχε προηγηθεί μια διαβούλευση. Βέβαια, με τον τρόπο που γίνεται στις στρατηγικές μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων και βέβαια είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δεν μπαίνουν στο λογικό περιβαλλοντικό μητρό όπως είναι με τις μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και σε πάρα πολλές περιπτώσεις διαβεβαιώ, οι κάτοικοι δεν γνωρίζουν. Και για κάποια στιγμή που έχουμε την στο περιβαλλοντικό ρόλο του σύστημα, είχαμε ανοίξει τη διαδικασία αυτή. Αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει. Το έχουμε πει επανειλημμένα στην διεύθυνση περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Μας έχουν υποσχεθεί ότι θα πρέπει να το αλλάξουν, γιατί είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Μάλιστα, η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων είναι πολύ πιο σημαντική από τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Επομένως, έγινε, αλλά έτσι όπως έγινε δεν το πήραμε να πάρει. Καλησπέρα από μένα. Εγώ θα πω μια ερώτηση. Ξέρετε τι να πω. Ποιος είναι ο λόγος να προσφύγουμε? Είναι θέμα χρόνου, να κερδίσουμε χρόνο. Τυπικά καταλαβαίνετε ότι η προσφυγή ή όποια προσφυγή αφορά μια νομική διαδικασία για να έχει ένα αποτέλεσμα πάνω στη νομική διαδικασία τη συγκεκριμένη. Το όφελος που θα έχουμε ως δημότες, ως κάτοικοι, είναι ο χρόνος. Δεν θα προχωρήσω μια χρόνο. Είναι ο στόχος που είναι να ακυρωθεί το έργο, να μην γίνει το έργο. Αυτός είναι ο στόχος. Τα έργα δεν ακυρώνονται έτσι. Δεν είναι σίγουρο δηλαδή. Όχι, δεν είναι σίγουρο, δεν είπα ότι είναι σίγουρο. Λέω στόχος. Στόχος είπα, δεν είπα ότι θα γίνει. Δεν θα μου επιτρέψει να προχωρήσω την τοποθέτησή μου. Έχω μάθει. Να πω ένα πράγμα. Έχω μάθει ότι οι στόχοι, και το έχω μάθει πολύ από αυτό, για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε, γίνονται στον δρόμο, γίνονται στο κύμα, δεν γίνονται σε κανένα δικαστήριο. Αν έχουμε σκοπό να κερδίσουμε χρόνο, γιατί στην πίσω μεριά του μυαλού μας ή στην μπροστινή μεριά βλέπουμε ότι θα έχουμε κάποιο τέτοιο όφελος, είναι άλλο θέμα. Και είναι άλλο θέμα με την κλιματική διαδικασία. Ας πούμε το ελληνικό. Έτσι. Κερδίθηκε χρόνο. Να σου απαντήσω όμως, να σου απαντήσω μόνο σε αυτό που είπες. Επειδή όταν γίνεται μια προσφυγή, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι θετικό ή αρνητικό. Ένα το πρόβλημα. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχουν κερδιθεί στα δικαστήρια υποθέσεις και έχουν σταματήσει έργα. Στις περισσότερες των περιπτώσεων. Υπάρχουν και άλλα παραδείγματα στα οποία μπορεί να έχει κερδιθεί στο δικαστήριο, αλλά να επανέρχεται η διοίκηση μια αιμονή προσπαθώντας να προχωρήσει το έργο. Να επαναφέρω το ελληνικό όπως θα κάνουμε και σε ελληνικό. Άρα, το ελληνικό είναι μια άλλη περίπτωση, αλλά δεν είναι τώρα, δεν μιλάμε για το ελληνικό, μιλάμε για την ελληνικά που ακόμα την παλεύουν. Άρα, εδώ κάνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, προσπαθούμε να πετύχουμε μια ακύρωση των περιβαλλοντικών όρων για να σταματήσει το έργο και εν δυνάμει να ακυρωθεί αν δεν επιμείνει η διοίκηση, γιατί δεν ξέρει τι θα γίνει μετά από 1-4 χρόνια. Και παράλληλα, κάνουμε και το κλιματικό κομμάτι το οποίο το έχουμε συζητήσει και μαζί και με άλλους και το πώς θα μπορέσουμε να το προχωρήσουμε σε μια επόμενη συνάντηση να βρεθούμε όσοι και όσοι ενδιαφέρονται για να το διεκδικήσουμε και έτσι. Διότι πράγματι μπορεί να κερδίσουμε το δικαστήριο, λέω εγώ το αισιόδοξο, και να πρέπει να επιμείνουμε και να το επιβάλλουμε. Να επιβάλλουμε την εφαρμογή της απόφασης. Άρα δεν είναι άσπρο μαύρο. Εγώ προσωπικά πάρα πολλά έργα των οποίων ακυρώθηκαν οι περιβαλλοντικοί όροι ή υπήρξε ακύρωση μόλις της κρατίας και δεν προχώρησαν. Υπάρχει για παράδειγμα, στο ελληνικό δεν ξέρω στο ελληνικό αν προσφύγαμε οτιδήποτε, αλλά μπορώ να σας πω ότι στην Κόσκο, στο λιμάνι, που σταμάτησε το έργο της προβλήτας με προσφύγη της Βουλής της Κρατίας. Και βέβαια υπήρχε και όλο το κίνημα από πίσω, αν θυμάμαι καλά, δεν είναι. Εντάξει, υπήρχε και ένα κίνημα. Στο τέλος μείνανε 6-7 γιατί εγώ τη χειριστήκα. Ναι, το ξέρω. Γι' αυτό το λέω. Επειδή ήταν η αντίληψη ότι δεν έγινε τίποτε. Ενώ ήταν ένα κίνημα σχετικά ρωμαλαίο που ήταν 300-400, στο τέλος κατέληξαν 5 κάτοικοι να προσφύγουν στους Βουλής της Κρατίας, τους εκπροσώπησα εγώ και κερδίσαμε την υπόθεση. Άρα απαντώντας το ερώτημα ναι, με την προσφυγή προσπαθούμε να ακυρώσουμε το έργο, να τρενάρουμε το έργο, να μπορέσουμε να παρέμβουμε στο έργο
και εν πάση περιπτώσει μαζί με τη δύναμη του κόσμου και όχι μόνο των δημοτών του Δήμου Δάφνης, αλλά και των γύρω δημών, γιατί είναι τοπικό το έργο, να επιτύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Τώρα, αν μπορούσε κάποιο να μα το εκδικεί, καλό θα ήταν, αλλά. Όχι, δεν είπα ότι είναι θέμα χρόνου. Σου είπα ότι μπορεί και να πετύχουμε την ακύρωση του έργου, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό, γιατί μπορεί να επανέλθει η διοίκηση. Άρα είναι και θέμα χρόνου και θέμα διεκδίκηση αλλαγή σχεδιασμού, έτσι. Και όλο το κλιματικό μαζί με όλε τι περιοχέ και του πολίτε. Είναι όλο μαζί. Δεν μπορεί να το δώσει χωριστά. Τι τοποθέτηση. Ερώτηση. Λοιπόν, παράσταση. Ποιος παράσταση. Δεν έχω καλύφθηκα αυτό. Απλά θέλω να καταλαβαίνω ότι είναι ένας αγώνας. Δεν είναι κάτι ή κερδίζουμε ή δεν κερδίζουμε. Είναι ένα μαραθώνιο που χρειαστεί κόσμο. Είμαστε λίγοι. Θέλει να απλώσει το. Για πρώτη φορά γίνεται μια ουσιαστική κουβέντα, σε όλο το φάσμα και πιστεύω πως η πρόθεσή μας είναι σε μια επόμενη συνάντηση να συζητήσουμε πλέον το νομικό κομμάτι που πρέπει να προχωρήσει τα υπόλοιπα. Γιατί όταν η αυτό θα μεγαλύτερο με άλλες δουλειές, θα πρέπει να κάνει. Ναι, άμα το κερδίσουμε θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Ο κύριος Μαρμακίδης. Τώρα για πρώτη φορά βλέπω την έγκριση αυτή τη λέξη του ΔΥΠΑ. Τη ΔΥΠΑ, διεύθυνση περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Από όσο ξέρω, αυτό μπορεί μία λέξη ΔΕΠ, μία λέξη ΔΕΠ. Όχι, είναι στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Είναι ΕΣΠΕ, είναι υπερτοπική και αφορά και τις θέρες του Η ΣΠΕ, από όσο ξέρω, από το 40-14 δεν μπορεί να εγκριθεί με ΑΕΠ. Ο 40-14 δεν αφορά τις ΔΕ, αφορά τις ΔΕ, τις μελέτες περιβαλλοντικών. Ναι, εδώ δεν μιλάμε για μελέτη. Αυτό είναι μεταγενέστερη νομοθεσία που αφορά τις στρατηγικές μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων και δεν υποκαθιστά τις ΔΕ. Είναι άλλη νομοθεσία. Είναι άλλη νομοθεσία. Εδώ έχει γίνει έγκριση περιβαλλοντικών όρων, εδώ που έχω στο χέρι μου, που αφορούν τις ΔΕ, τις στρατηγικές μελέτες. Δεν είναι έγκριση περιβαλλοντικών όρων. Εγκρίνεται με όχι ο νομικός. Είναι έγκριση της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων που η νομοθεσία που υπάρχει είναι διαφορετική από το 40-14 του 11. Το 40-14 του 11 αφορά τις μεμονωμένες μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Εδώ είναι μια οδηγία 2001/42 που μεταφέρθηκε στο ιστορικό μας δίκαιο με μια κοινή υπουργική απόφαση του 2006. Δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά της. Είναι άλλο. Ναι, αφού λοιπόν άλλο δεν είναι καλό, άλλο μην μιλάτε για έγκριση περιβαλλοντικών όρων, που έχετε πει 15 φορές. Δεν είναι έγκριση περιβαλλοντικών όρων. Σωστό. Είναι έγκριση της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών όρων. Που το λέμε έτσι γιατί προβλέπει περιβαλλοντικούς όρους μέσα. Κατάλαβες γι' αυτό το λέμε. Εντάξει, λέμε περιβαλλοντική όρη που είναι λίγο λεπτομέρεια αυτό, δεν αφορά το άμα δεν ξέρει, μετά το νομικό κομμάτι. Δεν καταλαβαίνω γιατί μιλάμε για έξυπνο σήμερα, όχι για αυτόμαστε, αφού μπορούν να προσβληθούν και μεταγενέστερες πράξεις με τελευταία το προεδρικό διάστημα. Δεν υπάρχει λόγο να το σχολείο. Το οποίο θα έχει 60 μέρες. 60 μέρες θα έχουμε και στο δηλαδή να μην προσβάλλουμε σε 60 μέρες αυτό. Να μην το προσβάλλουμε και να μην το προσβάλλουμε τίποτα. Να το προσβάλλουμε ή να μην το προσβάλλουμε. Να πω κάτι και για την συγχωρείτε που είπε ο κύριος για το προεδρικό διάστημα. Συγγνώμη λίγο, ο κόσμος δεν είναι ειδικός. Να πω λίγο όμως για το προεδρικό διάστημα που είναι πολύ σημαντικό. Εμένα η άποψή μου, το λέω παντού σε όλη την Ελλάδα, είναι να μην προσβάλλω ποτέ προεδρικά διατάγματα παρά μόνο εάν έχουν παρισφρήσει σοβαρά λάθη. Τα προεδρικά διατάγματα δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να ακολουθούν την έγκριση του σχεδίου που υπάρχει. Είναι μερικές περιπτώσεις πολύ λίγες όπου τα προεδρικά διατάγματα έχουν προφανή λάθη. Σε αυτή την περίπτωση προσφέρει. Ο βασικός κανόνας τον οποίο εγώ ακολουθώ, γιατί δεν θέλω οι άνθρωποι να τρέχουν στα δικαστήρια και να στην πορεία να αποδεικνύονται, είναι ότι το κύριο χρονικό σημείο είναι
η αίτηση ακυρώσεως της έκθεσης της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Αυτό είναι το κύριο σημείο. Δεν έχει έρθει. Πώς? Δεν έχει έρθει όμως αυτό το σημείο. Αυτό είναι μέχρι τις 21 του μήνα. Δεν έχει γίνει. Η ΜΠΕ θα γίνει μετά από αυτό. Μπορεί να προσληφθούν και οι ΑΕΠ των ΜΠΕ, αλλά αν έχει βγει το προεδρικό διάταγμα, το οποίο θα το έχει επεξεργαστεί ήδη το Συμβούλιο της Επικρατείας, καταλαβαίνεις ότι θα βάλουμε το Συμβούλιο της Επικρατείας να ακυρώσει κάτι, το οποίο δεν ήταν δηλαδή, το οποίο το έχει εγκρίνει και έχει δημοσιευτεί. Άρα είναι ένα ζήτημα αυτό. Αυτό νομίζω που θα να σου πει ο κ. Μπάλιας. Ότι ένα πληδέντα το οποίο το επεξεργάζεται το ΣΤΕ και το εγκρίνει για δημοσίευση, πας να το προσβάλλεις μετά και ουσιαστικά τι κάνεις, πας να βάλεις το ΣΤΕ να ακυρώσεις το ΣΤΕ. Λοιπόν, επόμενο. Ο κύριος δεν είναι σήμερα. Μόνο, έχω μια ερώτηση. Έχω μια ερώτηση για το Facebook. Δουλεύε. Ναι, στα κηρύγματα θα βάλουμε και το γεγονός ότι το Εθνικό Σύνολο της Αθήνας που ενέχει τη ΔΕΛΤΑ, βασικά είναι το διάταγμα, αναφέρει ρητά ότι το Εθνικό Κέντρο της Αθήνας οφείλει να είναι στην Αθήνα. Αυτό είναι ένα καλό επιχείρημα και το μοναδικό που ξέρω προσωπικά από τη φύγη είναι το Υπουργείο Παιδείας, το Καστομαρούς. Αλλά πέρα από αυτό δεν είναι. Εντάξει, όλα μιλάμε για γραμματεία του Υπουργού, δηλαδή θεωρώ ότι είναι ένα δυναμώνει. Το έχουν αναφέρει και οι πολεοδόμοι. Και το έχει αναφέρει και η ΕΛΕΚ. Όλες τις μονικές εκεί βάζουν το νομικό του επιχείρημα. Έχουν λίγο εστιάσει στο κέντρο της Αθήνας. Φοβούνται αυτό. Το οποίο μας βολεύει. Δεν μας μιλάει. Πώς καθόλου. Είναι σημαντικό γιατί στις εναλλακτικές λύσεις θα έπρεπε να αναφερθεί αυτό το πράγμα. Είναι σημαντικό αυτό γιατί προσπάθησα και πριν να το πω. Στις εναλλακτικές λύσεις θα έπρεπε να τεθεί το ζήτημα της κατά πόσο πρέπει να φύγουν αυτές οι δραστηριότητες από το κέντρο της Αθήνας και για περιβαλλοντικούς και για οικολογικούς λόγους. Κάτι τέτοιο δεν αναφέρεται. Επειδή έχουμε κλείσει το κατάλογο αυτό που θα αναφερθεί, υπάρχει κάποιος άλλος και κάνει ερώτηση. Να πω μόνο το Εθνικό Κέντρο της Αθήνας δεν ενισχύει, διότι είναι του 2014, δεν ισχύει και είναι σε διαδικασία αναμόρφωσης. Έχει ακυρωθεί. Αν δεν έχει ακυρωθεί, ισχύει. Άλλο είναι σε διαδικασία αναμόρφωσης, άλλο έχει αλλάξει. Είναι ενισχύει, αλλά είναι ενισχύει σε διαδικασία. Εντάξει, ισχύει το παλιό. Ο κύριος Χρυσανδρέδης. Εάν μια ερωτησούλα, εάν το 90% των νοικιωτών είναι κατά της συμμετοποίησης της πυρκάρης, αυτό βοηθάει την προσφυγή. Νομικά είναι αδιάφορο. Δεν το γνωρίζουμε καν αν συμβαίνει. Αλλά είναι νομικά αδιάφορο. Νομικά είναι αδιάφορο. Ωστόσο, όσο περισσότερο συμμετέχει ο κόσμος, τόσο μπορεί να ασκούνται πολιτικές πιέσεις σε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις. Δεν κοιτάω από κοιτάω όμως παραπέτως άλλους, οπότε μετά θα επανέλθουμε σε ό,τι άλλο ζητήσει ξανά. Λοιπόν, δεν υπάρχει. Κύριε Μασμακίδη. Θεωρώ ότι η δυνατότητα της που κανένα έχει ακουστεί είναι ότι πρέπει να γίνει πριν τον νόμο 48-44-21 των στρατηγικών επενδύσεων. Γιατί η οδηγία που ανέφερε ο κύριος 2082 αναφέρει ότι τα σχέδια προγράμματα περιβαλλοντικών που έχουν ενδέχει δυνάμει περιβαλλοντικές επιπτώσεις οφείλουν να προηγούνται στις ΔΕΠ. Του νόμου αυτού, το άρθρο 92 που μιλάει για την ελληνικά, δεν προηγείται. Ενώ το άρθρο 92-94 που καταργεί τα παλιά μου που σου. Είναι λάθος αυτά που λέει. Όχι, το άρθρο 92 μιλάει για την καλό. Όχι, που λέτε ότι είναι για τις στρατηγικές επενδύσεις, αν θέλουν το βάζουν, αν θέλουν δεν το βάζουν. Αυτό που εδώ το ένα... Αυτοί έχουν το πεπόνι και αυτοί έχουν το μαγνήτη. Το ερώτημα θα μπορούσε να είναι, εάν κάνανε πολεοδόμηση, δηλαδή θεσπίσαν όρους πολεοδόμησης, ύψος, κάλυψης και συνδευτή δόμησης, πριν τη στρατηγική μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Ή θα έπρεπε να προηγηθεί και μετά να καθορίσουν όρους δόμησης. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το δούμε. Και αυτή η διαδικασία που ακολουθήθηκε είναι η σωστή νομική διαδικασία. Αυτή προβλέπεται μόνο. Όταν θέλει κάποιος άλλος, Δημήτρη, μετά να ενημερώσει για τα διαδικαστικά.
Τα μέλη, το οικονομικό, τα τέτοια. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Έλα. Κάτι νομικό να ρωτήσω, δεν τον μιλάω. η άσκηση της προσφυγής αυτής, πόσο μπλοκάρει την έκδοση του προεδρικού, δηλαδή μέχρι να οριστεί δικάσιμος και μέχρι να εκδικαστεί να συζητηθεί και να εκδοθεί η απόφαση, μπλοκάρει την διαδικασία της έκδοσης του προεδρικού? Όχι, την μπλοκάρεις μόνο όταν κάνεις μια αίτηση αναστολής και το δέχεται. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή τώρα έγινε η έγκριση της στρατηγικής μελέτης, περίπου στον 1,5 με 2 χρόνια εκδίδεται το προεδρικό διάταγμα. Αν εν τω μεταξύ βγει η απόφαση, εάν βγει η απόφαση και είναι θετική για μας, δεν θα γίνει προεδρικό διάταγμα. Αν είναι αρνητική, θα γίνει προεδρικό διάταγμα. Άρα, της πράγματι όμως δεν μπλοκάρει στην έκδοση, απλά παίρνει ποντάδικο και αυτό τον 1,5 χρόνο που διαρκεί η διαδικασία μέχρι στο ΣΤΕ για να μελετήσουν και να βγάλουν το προεδρικό, πιστεύουν ότι θα προλάβουν να εκδικάσουν. Βεβαίως θα προλάβουν. Γιατί επειδή είναι σοβαρό θέμα, κάνουμε και τις προτίμησεις, δεν είναι θέμα απλό, για να γίνει η εκδίκαση μέσα σε 6-7 μήνες. Παρ' όλα αυτά υπάρχει περίπτωση αν το περνάει να κάνουμε τις αναστολές. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι το παροπλένιο. Δεν είναι τώρα να τρέχουμε για να κάνουμε δύο. Κάτι άλλο, Άλλος κάτι άλλο. Άγιος. Εγώ διαδικαστικά, καταρχάς εμείς ευχαριστούμε. Έχουμε την επικοινωνία όλων με την πρωτοβουλία αυτή που χτίζεται αυτή τη στιγμή. Έχουμε φτιάξει ένα mail, ένα Gmail, το οποίο έχουμε κάτι χαρτάκι για να μην το λέμε προφορικά, όταν να φέρετε αυτό όπως φέρετε και να τα έχετε και να επικοινωνήσετε λοιπόν, είτε σε περίπτωση που θέλετε να συμμετάσχετε σε αυτή τη διαδικασία, είτε έχετε επιπλέον ερωτήσεις, είτε έχετε κάποια επισήμανση κτλ. Που θα πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας, αυτή θα πρέπει να έρθει μέσα από το email τα οποία μπορείτε να φέρετε έξω. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, επειδή και εγώ συσπηρωμένος, θα πάμε σε διαδικασία από εδώ και πέρα επόμενης εκδήλωσης. Επόμενη εκδήλωση θα αφορά πολύ πιο συγκεκριμένα ζητήματα και θα αφορά το πώς θα οργανωνόμαστε. Το τρίτο κομμάτι είναι ότι η προσοχή, από ό,τι καταλαβαίνω, πάμε κανονικά προχωράμε από αυτή τη διαδικασία. Και δύο σχόλια για αυτό που συζητήθηκαν. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, έτσι συνοψίζοντας, δεν έχει καμία σημασία αυτή τη στιγμή, ασχέτως αν υπάρχει αυτική εκτίμηση στο νομικό κομμάτι, αν προσφύγω εγώ μόνος μου ή αν προσφύγουμε 1.000 άτομα μαζί. Αυτό είναι που μας εξήγησε και ο δικηγόρος. Δεύτερο ζήτημα πρέπει να ξέρουμε στοιχείο. Στην πόλη μας έχουμε αντιστοιχούν 2,5 τετραγωνικά μέτρα πρασίνου ανακάτοικο, το οποίο είναι από τις χαμηλότερες τιμές που υπάρχουν όχι απλά στην Ελλάδα, που γενικά είναι χαμηλά, αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Δεύτερο ζήτημα από σχόλιο, γιατί ανέφερε για την μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου. Αυτά και οι οδηγίες αυτές είναι δεσμευτικές οδηγίες, οι οποίες περνάνε στο εθνικό δίκαιο. Ο λόγος είναι, ξεκινάει από την απόφαση της Ευρώπης να μειώσει τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου μέχρι μηδενισμού ως το 2050 και ο ρόλος των πόλεων σε αυτή τη διαδικασία είναι εξαιρετικά σημαντικός. Ο στόχος που έχει τεθεί, για να καταλάβετε, αυτή τη στιγμή το 2030 είναι η μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου κατά 55% σε σχέση με τα επίπεδα του 1990. Είμαστε αυτή τη στιγμή στο 25-30%. Ποια είναι τώρα και τα επικαιροποιημένα στοιχεία. Ο ρόλος του πόλεων θα είναι εξαιρετικά σημαντικός και όλη η ουσία της κουβέντας εδώ πέρα είναι να μπουν οι προϋποθέσεις και να γίνουν και οι δράσεις που απαιτούνται και στο νομικό κομμάτι και στο κλιματικό κομμάτι. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Μπορούν να γίνουν και τα δύο και να διασφαλίσουμε. Το ένα είναι αναγκαία συνθήκη, αλλά δεν είναι ικανή όταν, για παράδειγμα, έχει μια θετική απόφαση δικαστηρίου. Άρα, το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να οργανωνόμαστε ακόμη περισσότερο. Επικοινωνήστε παρακαλούμε μαζί μας, πείτε τις διαθεσιμότητές σας, πείτε μας σχόλια και λοιπόν ερωτήσεις που μπορεί να υπάρχουν και δεν απαντήθηκαν και να φροντίσουμε να έρθουμε αμέσως πίσω σε εσάς και να ενημερώσουμε φυσικά και για τα επόμενα βήματα που θα είναι ο ορισμός αυτής της εκδήλωσης που αναφέρθηκε και προηγουμένως. Αυτά. Και τώρα δεν ξέρω αν είναι κάτι άλλο πώς θα προσθέσετε. Όχι, βασικά το οικονομικό που πρέπει να... Το οικονομικό... Υπάρχει μια πλατφόρμα, την έχουμε
ανεβάστηκε στο Facebook, η οποία είναι μια πλατφόρμα από αυτές που κάνουν τα crowdfunding που λένε στο χωριό μου, δηλαδή που μαζεύουν και παρότι μπορεί να είναι για κάποιους δύσκολες, είναι αρκετά διαφανής και καθαρή, γιατί οποιοδήποτε μπαίνει μέσα και βλέπει τι ποσό έχει μαζευτεί και τι ποσό έχουν δοθεί, χωρίς να φαίνεται βέβαια ποιος το έχει δώσει άμα δεν θέλει. Θα υπάρξει και άλλος τρόπος, με διαδόσεις στην κοινωνία, άμα θέλετε. Όποιοι μπορούν να βοηθήσουν και όσοι μπορούν να βοηθήσουν, και βέβαια πάλι θα το πω και θα το τονίσω, πρέπει και οι σύλλογοι και οι φορείς του Δήμου μας, αλλά και των γύρω του Δήμου να δραστηριοποιηθούν. Εμείς ό,τι μπορούσαμε είχαμε από επικοινωνία email το έχουμε στείλει. Πιστεύω ότι θα βοηθήσει στην πίεση που θα ασκηθεί, παρότι νομικά είναι πιθανά διάφορα και ένας θα προσφύγει χώρα και κερδίσει. Πιστεύω πως άμα θέλουμε να προχωρήσουμε και σε άλλου τύπου δράσεις και πίεση, πρέπει να το κάνουμε και εμείς θα επιδέχουμε. Ναι. Και βέβαια θα πρέπει να επικοινωνήσουμε και μέσω του email και οτιδήποτε άλλο. Τώρα, επειδή αυτό το κομμάτι έχει πίεση, αν θέλει κάποιος να κάνει μια τοποθέτηση, βέβαια χωρίς να καταγραφεί τον χρόνο όλο με την έννοια ότι είναι ήδη 9 και 4, η ΑΕΚ κερδίζει 2-0. Συγγνώμη, δηλαδή, αλλά πρέπει να το πω. Δεν ξέρω τώρα. Όλες οι ελληνικές ομάδες θα κερδίσουν, τώρα η ΑΕΚ είναι ιδέα. Λοιπόν, ναι. Να σου πω τι βάλα τα κόρη. Λοιπόν, κάτι άλλο, ωραία. Έχει ανοίξει πλατφόρμα. Εγώ την έχω δει. Το ποσό από ό,τι άκουσα και από ό,τι άκουσα δεν είναι στα 6.000 ευρώ. Για να γίνει προσφυγή πρέπει να έχει μαζευτεί. Όχι, τώρα αυτό δεν είναι. Άρα η προσφυγή έχει ολοκληρωθεί για να γίνει ανεξαρτήτως που αν δεν είναι πληρωθεί στο crowdfunding, ας πούμε, και από εκεί και πέρα να ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία. Αυτό που συζήτησα τώρα με τον κύριο Μπάλια ήταν σίγουρα ξεκίνα για να προλάβουμε τις προθεσμίες, παρότι μπορεί. Εγώ δεν θα ήμουν τυπική στις προθεσμίες, διότι έχω δει να πέφτουν προσφυγές πολύ παραπάνω μόνο και μόνο από τυπικούς λόγους. Άρα του είπα προχώρα. Αν χρειάζεται κάποια οικονομικά μου είπε όχι, ακόμα θα το δούμε στην πορεία. Αλλά καλό θα ήταν να αρχίσει να μαζεύεται κάποιο οικονομικό ποσό, κάποιο ποσό. Είπατε για το crowdfunding, όποιος δεν μπορεί και δεν έχει την ευκολία αυτή, να βρουν άλλο τρόπο, εντάξει. Και ναι, με επικοινωνήσει, με οποιοδήποτε τρόπο είναι εύκολο. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Θα το βάλουμε και το mail, θα ξαναβγάλουμε μια ανακοίνωση με το smart να δούμε την εκδήλωση. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή το έστειλε ο Γιάννης ο Κάλτσας. Έστειλε ο Γιάννης ο Κάλτσας σε αυτή το Messenger. Όχι, δεν είναι ένα από το πλέον. Όταν πήγε το σωματείο της... Ναι, το σωματείο των εργαζομένων για την απολωτρίωση. Ναι, για την απολωτρίωση. Ρώτησαν και αυτά, δηλαδή η Αγγελική ήταν, που είναι το είπε, που είναι δικηγόρος, ότι ο κύριος Καϊταντζής από τη Θεσσαλονίκη τους πήρε μόνο το γραμμάτιο, 1.500 ευρώ, όχι 6.000. Λέω το γραμμάτιο. Έτσι δεν είναι. Το σου έκαναν. Κύριος το σου έκαναν. Δεν ακούγεται. Κάνανε το σου έκαναν. Δεν ακούγεται. Δύο Παιδιά, τώρα να πεις άμα θέλετε ρωτήσει, αλλά εγώ θα το απολογήσει καθώς κακώς στην δικιά μου πρωτοβουλία, παίρνω εγώ την ευθύνη αυτή. Κάποιος εδώ να το κάνει. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάπου αλλού, αν υπάρχει κάποιο, αλλά τώρα πιστεύω πως θα κόσει, επειδή έχω ρωτήσει κι αλλού, παίζουν πολύ λίγο. Δηλαδή να παίξουν στα 1.000 ευρώ. 500 δεν παίζουν παραπάνω, γιατί έχω ρωτήσει και τρεις. Απλά η δικιά μου προσέγγιση ήταν να πάμε κάπου που ξέρω ότι ασχολούνται αποκλειστικά και μόνο με τα θέματα και ξέρω ότι έχουν επιτύχει και θετικά αποτελέσματα. Προφανώς υπάρχουν κάποια μήνυμα και δεν ξέρω τι παίρνει ο καθένας. Έχω ρωτήσει και τρεις κατέληξα και με δικιά μου ευθύνη πατές, γιατί προφανώς πήραν ευθύνη. Κάποιος πρέπει να πάρει ευθύνη κάποια στιγμή. Αυτό. Και αν έχει θετικά αποτελέσματα, αυτό είναι υπέροχο. Έτσι δεν είναι κατάλληλο. Όπως λένε, οποιαδήποτε συμβιβασμός είναι καλύτερο από το στοιχείο του δικαστήριου. Παρ' όλα αυτά, επειδή από ό,τι φάνηκε εδώ πέρα η διοίκηση, η κυβέρνηση δεν έφερε κανέναν απολύτως συμβιβασμό, αναγκαστικά το φοράμε σε αυτή τη λύση και σε αυτή τη λύση. Δεν πρέπει να κάνουμε. Τώρα δεν ξέρω τι έγινε με την προσφυγή για την απολωτρίωση, αλλά φοβάμαι ότι δεν την κάναμε τελικά. Ναι, πάρε εγώ την εκδήλωση.
Κλείνω το μικρόφωνο. Κλείνω και εγώ το live, να ξέρετε.